Είμαι πολύ αγωμένο, φίλε. Τι έπαθε, ρε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω. Να το νοικιάσω, να το πουλήσω. Πούλα του. Δεν εμπιστεύομαι κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικού μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην κάτω Τούμπα, ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Για όσους ρωτάτε πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε, λέει, ανοίξτε τα αυτιά σας. Πατήστε στο YouTube Ραπτόπουλος με αγγλικούς χαρακτήρες, μπείτε στο κανάλι μας και πατήστε εγγραφή, δηλαδή subscribe. Γίνεστε συνδρομητές δωρεάν και βλέπετε όλα τα βίντεο αμέσως μόλις ανέβουν. Κομμουνιστής είναι αυτός. Θα κάνω εγώ δουλειά με δεξιό, θα κάνω δουλειά. Like. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό. Εδώ βρήκαμε αυτά. Τα ξέχασα τα γυαλιά μου στη μαρμίτα να πούμε. Άσε που και θα τα πετάξω γιατί δεν εφαρμόζουν καλά στο κεφάλι. Μα μπορέ. Μπες. Είσαι MVP's. Μαρμιτάκιας. Είμαι. Ο Sherlock Holmes. Δικαστηριάκιας. Είμαι. Καλά, ρε, θες να αθώσεις το Μαρινάκι. Δεν θα τον αθώσεις ποτέ. Όσο και καλός δικηγόρος να είσαι, όσο και να βάλεις τον Κλοπ, όσο και να βάλεις τον Γρόλιο, δεν θα τον αθώσεις ποτέ. Λοιπόν. Σκύλι του πολέμου. Στρουδοκάμιλε με φράντζα. Φαλακρή ήενα. Μην του λες έτσι, ρε κουμπάρε. Μην του λες έτσι. Περίμενα να σε προσφωνήσω. Α, ναι, συγγνώμη. Δεν θέλω να επεμβαίνεις όπως λες, όχι να επεμβαίνεις, να επεμβαίνεις αυθαίρετα. Αυθαίρετα. Έχω εκ δεξιών μου το μεγάλο Μιχάλη Φωτιάδη, γαμπρό από τα Εμιράτα. Ο οποίος. Ορίστε, κύριε Ραπτόπουλε. Ήρθε σήμερα στην Ακρόπολη και ήρθε να γνωρίσει το αφεντικό μας. Ποιο είναι το αφεντικό μας? Τον κύριο Ανδρώνη. Είδε τον Παυλάρα κατηδίαν. Βεβαίως. Εγώ 3 χρόνια προσπαθώ, ρε φίλε, να μπω εκεί μέσα και το γραφείο. Στο βάλτε το γραφείο, μπήκα μέσα, δηλαδή. Μην τα λες όλα. Δεν τα λες όλα. Το βάλτε το γραφείο. Το βάλτε. Μπήκε στο βάλτε το γραφείο. Ήταν και η Βίνσκι εκεί πέρα. Με σφίγγει, δεν μπορώ. Ακούω. Και απ' έξω περίμενε μισή ώρα ο Κανελάκης. Τα έκανα. Και βγαίνει ο Κανελάκης να βγαίνει ο Φωτιάδης και να λέει. Έγινε και αυτό, λέει. Περίμενα μισή ώρα έξω από το γραφείο του αφεντικού και να βρω το Φωτιάδη να βγαίνει. Έναν καλλιεργητή. Δεν, δεν το πιστεύω. Εγώ που είμαι στην ΕΣΥΑ, που πήρα τόσους ψήφους. Κουμπάρε. Δεν μετρά το. Σε παραδέχομαι. Μπροστά στο Φωτιάδη. Σε παραδέχομαι. Δεν μετρά. Και θέλω και στο Τραμπ να εισβάλλει. Αλλά ποιον έχω δασκαλό. Ποιον έχει. Στο Ραπτόπουλο. Ναι, ναι. Πήγες να δείξει εμένα, αλλά δεν έδειξε. Κότα! Κότα λιράτη, Ραπτόπουλε, κότα! Λοιπόν, πάμε στα θέματα της εκπομπής. Πάλι μηνύματα έχουν. Πάμε, ποια θέματα θες. Εσύ είσαι ο αρχηγός. Τώρα που η ΑΕΚ θα πάρει πρωτάθλημα στα καρτιά, πιθανόν όπως ο Ολυμπιακός με τον Βάλνερ. Ναι. Οι ΑΕΚΣΥΔΕΣ θα πρέπει να νιώθουν περήφανοι ή να νιώθουν άβολα με αυτή την εξέλιξη. Αστραπάς να είναι, γιατί να είναι. Έλα μας στο ραπτό.gr. 49% θα πρέπει να γουστάρουν. 51% θα πρέπει να νιώθουν άβολα γιατί το παίρνουν στα χαρτιά. Έχει δηλαδή. Εσείς που βρίσκεστε στο εξωτερικό, αν γίνει πόλεμος μεταξύ Ελλάδας-Τουρκίας και ο σωσίας του Τέλη Μπατάκη μπουκάρει μέσα στην Ελλάδα, θα έρθετε να πολεμήσετε ή όχι? 54% ναι, θα έρθουμε. 46% όχι, δεν θα έρθουμε. Και το μεγάλο. Τι πιστεύετε ότι θα γίνει με τη δίωξη του Μαρινάκη? 68,2% θα χαθεί η εισαγγελέας και θα την ψάχνει η Νικολούλη. Λες. Λέει, ο λαός ψήφισε. Ναι. 26,4% θα αθωωωθεί ο κύριος Μαρινάκης, 5,4% θα καταδικαστεί. Ψηφίσατε ζωντανά στο προφίλ μας στο Facebook Κωστής Ραπτόπουλος με ελληνικούς χαρακτήρες. Λοιπόν. Δηλαδή προβλέπεις να έχω μαμπελαλέ. Λοιπόν, όχι εγώ, ο λαός. Εξυφανίστη, μαμπελαλέ. Αυτό είναι το λαϊκό δικαστήριο, είναι, δεν μπορεί να μας πει κανένας τίποτα, λέει, τι κάνετε. Κάνουμε μια καταγραφή
του πληθυσμού το τι πιστεύει. Δημοσκόπηση. Δημοσκόπηση. Ένα γκάλωψ. Και δεν μπορεί να είναι στημένη. Όχι. Όχι, γιατί βγαίνουν τα αποτέλεσματα κανονικά. Όπως λέγεται στο χωριό μου, ψηφάνε live. Εμείς λοιπόν όταν έρθουν εκλογές, θα κάνουμε εκλογές στο λαϊκό δικαστήριο. Πότε έρχονται εκλογές, οι νόμιμες. Όταν γίνουν. Ναι, πρέπει να περάσει τετραετία. Πόσες τετραετίες έκανε αυτό το πασοξίδικο παιδί. Αυτό το πασοξίδικο παιδί έρχεται. Ο Αλέκος. Την Τετάρτη. Έρχεται και πριν την Τετάρτη, όπως είπε ο μεγάλος ο γίγαντας ο Γρηγόρης Κόκκινος, ο οποίος είχε πληροφορία καλύτερη από το Θωμαίδη. Τετάρτη θα βγάλουμε, ναι, Τετάρτη. Τετάρτη έρχεται ο Τσίπρας και λέει: μέχρι την Τετάρτη το βράδυ, λέει ο Κόκκινος, δεν πρόκειται να βγει απόφαση. Mm. Και όσο περνάει η ώρα και η μέρα και ο χρόνος κυλάει, να πούμε. Είναι υπέρ του. Ο Κόκκινος δικαιώνεται, δεν βγήκε απόφαση. Γιατί έλεγε ο Θωμαίδης Δευτέρα, λέει πρωί. Παρασκευή μας είπε. Παρασκευή από λίμα. Εάν όχι, Δευτέρα πρωί. Ναι, αλλά. Είμαι ναι, παρόν. Ο βοηθός του Κόκκινου μπορεί να ξέρει όσα ξέρει ο Γρηγόριος, ο Ναζιάνς. Για άλλη μια φορά ο Γρηγόριος σας έσχισε τα φάρδουλα. Καλά τους έκανες, Γρηγόρη. Σωστό. Τρέφαλα κρύα. Ναι. Ρε, να μην σε πω Φον Πάουλου τη Μετροφωνία. Ναι. Φον Πάουλου, και είναι ο Φον Πάουλου. Πού να ξέρει, ένα ναζιστή γερμαναρά στρατηγό με μια δερμάτινη μπέρτα ήταν αυτό. Είμαι. Φον Πάουλου του Μετρόπολη. Είμαι, εδώ. Έκανε και αυτό το μεσημέρι, το έκανε και αυτό. Τι. Συμφιλίωσε Κόκκινο με Χατζινάκο. Όλα τα θέλω. Στα live. Ναι. Ναι. Δημιούργησα, λέω, ένα τέρας. Δεν θα λες έτσι για το φίλο μου, το Χατζινάκο. Έχει καλά αποτελέσματα και καλά προγνωστικά. Yeah. Έχει δώσει 3 μήνες λεφτά στο λαό. Άρδιν. Μια καλή μου φίλη μου είπε. Η My Bet. Όχι. Μια καλή μου φίλη μου λέει. Όχι. Πάμε πια. Μου λέει, κύριε Ραπτόπουλε, μου λέει, ο Κωστή μου λέει, ξέρω εγώ. Δημιούργησες νέα τζορντανάκια. Τι ξέρω την κυρία, ναι, αξιοσέβαστη, και λέει, τα χαιρετίσματά μου μας ακούει, ναι, τέλος μέχρι εδώ. Και λέει ότι ο Χατζινάκος, λέει, μαζί με τον κύριο Μαλάτο είναι τα μεγαλύτερα. Μαλάτο ή... Όχι τον Μαλάτο, κύριο Σαράντο. Τον Εξαπλάτανο. Τον Εξαπλάτανο. Είναι τα καλύτερα τζορντανάκια. Τζορντανάκια, ευαυτίστησαν. Ευαυτίστησαν. Τζορντανάκια. Τζορντανάκια, ναι. Βαρύς χαρακτηρισμός. Βαρύς. Αλλά ένας χαρακτηρισμός από έναν ακροατή, από μία ακροάτρια μάλλον, που δεν έχει. Ναι. Από ακροάτρια. Ξέρω, ναι, φίλοι μας. Από ακροάτρια που δεν έχει και καθόλου δόλο. Είναι αντικειμενικότατη. Είναι άδολη. Αυτό το πράγμα δηλαδή. Ναι, δεν έχει δόλο. Φοβόμαι, σωστά. 9.55 και ενώ μήνυμα στο 54.340. Γιατί σιγά δεν φουντιάζει, τι θέλει. Βλέπω ότι έχει θαμποθεί από την κυρία Μαρούπα ο ηχολήπτης. Το αρέσει η κυρία Μαρούπα. Σου αρέσουν οι μεγαλύτερες γυναίκες. Σ' αρέσει η κυρία Μαρούπα. Του αρέσει η κυρία Μαρούπα. Πάρα πολύ ωραία. Ο κολύπτης μπαίνει όπου βρει. Ναι, αλλά βλέπω ότι δεν της έκανες ένα θαυμαστικό σχόλιο. Εγώ της μίλησα της γυναίκας, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, είστε μια κυρία η οποία έχετε, ας πούμε, ταπεραμέντο. Δεν σε είδα να λες. Το ανακατώνει το στραγάλο στάφιδο. Πρέπει να τον εκπαιδεύσει, Στέφανε. Δικό μου είναι, πήρε τα καλά θέματα. Πάρτονα. Τα βήματα τα πρώτα τα έκανε. Ναι. Ξεκίνησε. Ναι. Με οπίστια χαστούκια. Ναι. Αυτό. Ναι. Και τώρα στοχεύει. Ναι. Με σνάιπερ όπλο άναν του 35 ετών. Σνάιπερ. Πού να ξέρει τι το σνάιπερ. Έχει παίξει κανένα βίντεο game. Κανένα PlayStation 4. G3 α3. Και μη ένα. Και K11 κουμπάρε. Αλλά έχασα τη ξυφολόγχη, να πούμε. G3. Στοχεύει σαρτάκι και πάει κορδελιό. Σοβαρά μιλά τώρα. Έλα, μόνο γιατί τι έπαθε σήμερα το μεσημέρι. Τι έπαθε. Έρχομαι εκεί πέρα κάτι σημεία. Άρα πάω στο μαγαζί να πιω ένα καπουτσίνο, όπω λέει και ο φίλο μου Σαράντο. Γεια σου, Σαράντο, χαιρετίσματα. Πήρε και καπουτσίνο ο γέρο. Ποιο γέρο, ρε. Ναι. Ποιο γέρο, ρε. Τούρο είναι, το πουλί γραβάτα το έχει, ρε. Πουλί γραβάτα. Το πουλί γραβάτα, τι σου λέω εγώ. Εγώ ξέρω κάθε μισή ώρα για κατούρι, ναι, μισή ώρα πάει, αλλά τι κοιτάει τι νεαρέ κουρασίδε που περνάνε. Άλλο τι κοιτάει. Άκου τώρα. Η κόρη του οφθαλμού, ναι, δεν έχει βλάβη. Η βλάβη είναι από κάτω μεριά. Ναι. Μη, τα σωληνάκια, μη. Τα σωληνάκια κλείνουν. Και μου λε, καλέ μου, πίνω το καφεδάκι μου και όπω ανακατώνω τη φρέντο. Με τα παγάκια τα μπορεί. Τι ώρα. Μία ώρα πήγα να σ' άκουγα και την εκπομπή μετά, άκουσα την εκπομπή, κάτι, όταν τελείωσες, ναι, μάλλον ότι τελείωσες, και με το Χατζινάκο τα συμπήρε τηλέφωνο και σου είπα, τι να φτάσουμε που λες τώρα εδώ πέρα, γιατί εγώ, ασούμε, καλά σε είπε και σε έσχισε. Και τσέσκησε, καλά σε έκανε. Τη ζητάει λεφτά για να δώσει προγνωστικά. Καλά κάνει, ρε, ό,τι μπορεί να κάνει. Καπιταλιστικό γουρούνι να πεις, ρε, όλα δικά σου τα δεσμολογικά. Να σε πω την ιστορία μου, ρε. Εγώ, ρε, 5 χρόνια τζάμπα δούλευα. Συγκούνι τη κουρμούζη. Στα σπορ του Βορρά εκεί πέρα και στα σκάν όταν μπλέκτηκα. Ναι, αλλά. Σε ταλαιπώρια τράβηξα εγώ, ρε. Γι' αυτό και εγώ τώρα δουλεύω τζάμπα και πεδίο στο μέλλον. Έτσι δεν είναι. Αυτό είναι αλήθεια. Καλά κάνω, έτσι. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, να σου πω την ιστορία. Έτσι, εσύ θα έχει καλύτερη πρόοδο. Πρόοδο. Ο άλλο λέει: έχω 1 μήνα, 2 μήνε, δίνω προγνωστικά. Θέλω, κύριε μισθό, κύριε Ανδρών. Κάτσε καλά, ρε. Θα με αφήσει να κάτσε καλά, ρε, να πούμε. Θα με αφήσει να κάνω μια τούρτα για μα. Κάνε. Στι 100 δεν έκανα, θα κάνω στι 150. Διότι έχουμε περάσει, έχω ένα αρχείο. Έχω τις εκπομπές όλες που κάναμε μαζί.
Έλα. Έχουν γίνει πάνω από 100. Αλήθεια, σε 150 θα βάλω μια τουρτίτσα να σβήσουμε μαζί. Ναι, αλλά μας πιάσει κανένα ζάχαρο. Όχι, ζάχαρο θα είναι με στέβια, ρε, η τούρτα. Και σοκολατίτσα. Ναι. Λοιπόν, εκεί που ανακάτευα τη Φρέτο Κώστα μου, βλέπω τρεις κοντούλες, κοπελίτσες και τρεις. Κάτι μαλλιά ανάσα τον Ανδριανό εδώ πέρα. Περπατά. Έρχονται προς το καφενέ με κάτι. Τρεις κοντούλες. Σακίδια, ναι. Σακίδια κρατούσαν. Χαμηλοκόλλες οι κοντούλες τώρα. Δεν ήταν τις προκοπής, χαμηλοκόλλες ήταν. Πόντιες. Μπορεί και όλα. Και τρεις από αυτούς με μαλλί Φραγκίσκο Αλμπέρτι του 1997 και μουσια πλητιά τώρα. Μουσια πλητιά. Άπλητο φαίνονταν δηλαδή. Κομμούνες. Φαίνονταν, ναι. Κομμούνες. Με κάτι φυλάδια. Μπαίνουν μέσα. Φυλάδια. Ναι, φυλάδι, κάτι Α4 φυλάδια. Ή λέει είστε ο ιδιοκτήτης του καταστήματος, είμαι δεν είμαι, λέω το ίδιο και το αυτό. Ναι. Ναι. Που κοντός είναι, αλλά. Βρέντε, είδε το ίδιο. Λέει, αν. Λέει, είμαστε από την Ένωση καταπιεσμένων σερβιτόρων. Έλα. Τι σκέφτηκαν, λέω πάλι αυτά τα παιδιά. Λέω τι ένωση καταπιεσμένων σερβιτόρων. Του Βαγγέλη πρωτόπαπα, ναι, παιδιά. Αυτός που βαλούσε, λέει, τα τέτοια, λέει, τα φυλάδια. Λέω, αγόρι, μα έχεις κάνει σερβιτόρος. Όχι. Πώς είσαι, λέω, καταπιεσμένος, λέω. Έχει κάνει. Και πώς ξέρει. Με είπαν οι φίλοι μου, τον άλλο τον ρωτάω, ούτε. Δηλαδή, καταπιεσμένος ήλιος χωρίς γάμο, ναι. Ούτε ένα ένσημο, λέω, κομμουνιστέ είστε. Όχι, λέει, κάνει χειρότερο. Λέω, τι είναι το χειρότερο. Ανταρσία. Αντίφα. Αντίφα. Τι είναι το αντίφα, λέω. Εγώ ξέρω τον αντίπα, λέω. Όχι, με λέει αντίφα. Ο παδί του Ηρακλή. Ναι. Τέλος πάντων, και να είναι τα παιδιά. Ηρακλάκια. Ναι, δικά μας παιδιά. Ναι, δικά μας παιδιά τώρα. Αντίφα. Μούση. Ναι. Μούση. Μούση, ξέρω εγώ, μαλλί, περμανάντα, αλλά Αλβέρτη. Και τι θέλανε. Λέω, να μοιράσω τα φυλάδια, λέει, αν δεν είσαι, λέει, να δώσει, λέει, στο σερβιτόρο σου να διαβάσει κάτι bullying, λέει, κάτι τέτοια. Δεν έχει δουλέψει κανένα ούτε ένα ένσημο και λέει Ένωση καταπιεσμένων σερβιτόρων. Θα τρελαθώ. Λέω, ρε παιδιά, τι δουλειά κάνει. Φοιτητές. Λέω, πόσα χρόνια φοιτητές. Βουλευτές του Κουκουέ θα γίνουν αυτοί μετά να ξέρουν. Βουλευτές. Ναι. Κάποιο είμαι, λέει, φοιτητής. Πόσα χρόνια φοιτητής, λέω, δεν τελείωσες. Όχι, λέω ακόμα το τελευταίο έτος. Λέω, αυτό το τελευταίο έτος 8 χρόνια το δίνεις. Χρειάζονται τα παιδιά. Άκου τώρα. Ναι. Αυτή η Κώστα μου είναι κάτι τέτοιο. Οι αιώνιοι φοιτητές που τους λένε είναι οι δάσκαλοι που αυτοί δίνουν λευκή κόλλα και οι δάσκαλοι τους βάζουν 5 για να περάσουν και αυτοί τις σκίζουν για να μείνουν. Γιατί δεν έχουν τι να κάνουν μετά στη ζωή. Θα τρελαθώ. Ένωση καταπιεσμένων σερβιτόρων. Έλα. Λέω, δούλεψε σερβιτόρος, όχι ποτέ. Όχι, λέω, φίλος μου δούλεψε. Τι να πω, ρε Κώστα. Τι γίνεται σε αυτή η κοινωνία. Πού έχουμε καταλήξει. Λοιπόν, θέλω να πω ότι ο Φωτιάδης εδώ πέρα, αν γίνει, θα βγάλω καμιά φωτογραφία, θα τη δημοσιεύσω, είναι με κράνος παραλλαγής από τη δουλειά. Μέσα στο στούντιο. Όχι, αυτό το έφερε για άλλο λόγο. Γιατί φοβάται κανένα, μήπως θα την πέσει κανείς, γιατί λέγε κουμπάρε τώρα. Λέει. Μήπως περιμένεις ότι θα έρθει ο Στικατζής για να φας κανένα 2-3 κροσέ. Εγώ. Ξέρω εγώ, για μην το πει πολύ μαζί με πόνι. Το θωρακισμένο είμαι εγώ. Το. Θωρακισμένο. Ναι, βέβαια. Τι είσαι. Το θωρακισμένο είναι. Θέλω να με πει τώρα τι ποσοστό θα με δώσει. Από την τίλια που θα γίνει με το Κατάρ και τις Καμήλες. Τι θέση λοιπόν, θα δώσεις. Λοιπόν, με το Κατάρ, κοίταξε τώρα. Με την ύφη. Στάσου ρε, έχει ο Αλβανός 500 πρόβατα. Ας τον Αλβανό τώρα. Άσε λέει Αλβανό. Πρόεδρε με τον Αλβανό τώρα, εγώ θα κάνω παρέλαση εδώ πέρα από το Λευκό Πύργο να πάει στο Μέγαρο Μεσουκής. Για. Πού για. Τώρα που έκανα και με το Αδρώνη κιόλας και πήγα και στο Βάλ Γραφείο μέσα και έκατσα εκεί. 5 λεπτά κιόλας. Πώς θα γίνει, για. Και με πουρο κιόλας. Δεν πιστεύω να με πουλήσει, να πα σε κάνα άλλο ραδιόφωνο και να με βρίζει. Όχι, γιατί το κάνετε αυτό. Θα σε σημεντώσω. Θα σε βάλω να θα υπογράψεις. Όχι, σαν να μου λες τι θα κάνω. Στο μικρόφωνο θα ρίξω. Εδώ. Έτσι και σε ρίξω, θα ανέβω στο Λάναρι και θα φουντάρω από το Λάναρι. Ο Λάναρις ποιος είναι. Σε απέναντι το βουνό. 700 μέτρα υψόμετρο. Αυτά τα λέγανε κι άλλοι, μην τα λες αυτά. Όχι, τα λέγανε κι άλλοι. Τα λέω για να είμαι καθαρός. Υπόπτος. Τέλος. Λοιπόν, λέγε για το Κατάρ, τι να μας πει. Κάτσε ρε, αυτή η εβδομάδα θα είναι δύσκολη. Ρε. Έλα ρε φίλε. Τετάρτη θα έχουμε απόφαση. Θα σου το πω απλά. Θα βγει αρνητική. Αυτό ήθελα να σου πω. Θα αρχίσουν οι υποξίδες, φασαρίες, κακό. Θα έχουμε ωραία. Τι θα κάνουν, θα το δεχτούνε. 9.55 και ένα μήνυμα. Έτσι και βγει απόφαση εναντίον. Άκου τώρα. Τι θα κάνουν. Σήμερα οι αεξίδες. Ναι, και δεν γουστάρουμε και καλά κάνουμε και ιστορίες και δεν εμπλεκόμαστε. Είναι πιο φιλεμένη της υπόθεσης από τους χαρτογιακάδες και τα δικαστήρια. Τελειώσαμε εδώ. Ό,τι γιατί... και να γίνει, ναι. Δεν έχουν κανένα θέμα τα δικαστήρια. Εντάξει. Αυτοί θα πάρουν τα. Θα μείνουν χωρίς βαθμούς, χωρίς τιμωρίες, τέτοια. Θα πάρει ο Ολυμπιακός -3, Μπάουκ -5, αυτά είναι τα υπόλοιπα. Ξέρεις τι θα γίνει. Θα βγουν όλοι αθώοι. Θα απαντήσει, θα βγάλουν το Μαρινάκι μια αθώη εκεί πέρα, θα βγάλουν και το Πάουκ αθώοι και θα γίνει κουκούλα έτσι. Ποιο, τι θα γίνει. Θα τα συμψηφίσουν όλα αυτά. Όλα αθώοι θα βγουν, ρε. Ο ΣΥΡΙΖΑ επικοινωνιακά κάνει ένα μάγκικο. Μπάσιμο. Δηλαδή, σου λέει, κυνηγάω Μαρινάκι. Του κυνηγάω. Τιμωράω Σαββίδη. Τιμωράω. Πώς θα το τιμωρήσει. Τιμωράω Σαββίδη. Πήγε εντάξει. Με την περιστροφάρα και τα λοιπά. Εντάξει τώρα, χαλαρά τώρα, δεν το ναι. Πάμε σφιχτά. Ναι. Ξέρεις τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Τι λέει. Κάθαρση. Κάθαρση. Ναι. Δηλαδή του κυνηγάω και του γιου. Θα βγαίνει ο Μουσάτος εκεί ο Βασιλιάδης. Κάθαρση. Κάθαρση. Ναι. Την Πέμπτη ο ΣΥΡΙΖΑ, την Παρασκευή ο ΣΥΡΙΖΑ, Τετάρτη μην το ξεκινήσει το έργο. Λες. Θα μιλήσει για κάθαρση.
Δεν κοιτάμε ούτε συμφέροντα επιχειρηματικά, θα πει ο Τσίπρας. Σε αυτά μαέστρος εκεί, όταν διάβαζε τον Μάρξ, θα πούμε μικρός, δεν καταλαβαίνει από αυτά. Και δεν μπορούμε να, εμείς τη δικαιοσύνη την αφήνουμε αμερόληπτη. Η κυρία Τάδε, ξέρω εγώ πώς τη λένε, τον κύριο Μαρινάκη. Κυρία εισαγγελέας. Άλλαξε κιόλας και τα λοιπά. Δεν μπορούμε να επέμβουμε στη δικαιοσύνη. Ο κύριος Σαββίδης μπήκε με το όπλο. Κάθαρση. Κάθαρση. Ναι, αλλά. Κάθαρση. Κάθαρση. Κάτσε, ρε φίλε. Ναι, έτσι. Θα, θα το πει. Θα το πει. Τι και. Θα το πει. Δεν με νοιάζει. Ξεκινάει το πρωτάθλημα να είστε και όλοι ευχαριστημένοι. Είδες. Άμα θέλω, ας μην το ξεκινήσουν. Θα κάτσει ένα διπλό που έχουμε στον Ατρόμητο. Η ΑΕΚ. Πού παίζει η ΑΕΚ. Ε, τον Παναθηναϊκό. Έλα. Τι γίνεται. Τι θα το κάνει. Τι. Χ. Ούτε έχει είναι. Άσου του Παναθηναϊκού. Άσου του Παναθηναϊκού. Άσου του Παναθηναϊκού. Και παίρνει τροπή πάλι το πρωτάθλημα. Παίρνει τροπή. Να τώρα μείον 5, μείον 3 ο ένα θα είναι όλοι μαζί πάλι μπούγιο εκεί πέρα. Έτσι πρέπει να γίνουν τα έργα. Ναι. Να μαγειρευτούν οι μουσακάδες, τα παστίτσια. Ναι. Κάτι πρέπει να γίνει. Δηλαδή το σπίτι Κυριακή μεσημέρι, αν δεν έχει μυρωδιά από καλό φαΐ, δεν είναι Κυριακή, ρε αγόρι μου. Ναι. Εγώ θα στα λέω. Τι να σε πω, ρε. Και άμα δεν έχει παστορμά κιόλα. Να στείλω τα χαιρετίσματά μου στη χαρτομάτισά μα. Να τη στείλει. Την κυρία Μαρία. Να τη στείλει. Η οποία έχει κάνει τον κόσμο να πούμε άνω κάτω. Η τρελάνη κόσμο. Άμα βγάλει και ποια νύφη θα πάρει ο Φωτιάδης, θα την παραδεχτώ. Θα σε πάω στην κυρία Μαρία. Θέλω να με πα, ρε. Τη ακούω τόσο λοιπόν, καιρό, ρε. Γράψτε το τηλέφωνό τη. Γράψτε. Δεν χρειάζεται μετά. Μετά. Θα το πω. Θα το πω. Και χτύπωσε το. Χτύπωσε, θα το πω σε μετά. Είναι. Εγώ να το τυπώσω. 6-9-49. Κάτσε ένα χαρτί τώρα. Μην με κόβει. Μην με κόβει. Μην με κόβει. Μην με κόβει. Σε άλλο τώρα επίπεδο είμαι τώρα. 6-9-49. Ναι. 7-7-4-2-6-3. 6-9-49. Άσε να μην πάρει κανένα ζάμπο τώρα και γίνει τίποτα. 6-9-49. Το 6-9-49 είναι η ημερομηνία γέννηση του Νταλάρα. Ναι. 7-7. Το ναι. Ζαγοράκι. 4-2 τα στημένα. Ναι. 6-3 τη Ρεάλ τη Χιχώνα. Θα τα θυμάστε. Θα τα θυμάστε. 6-9-49 ημερομηνία γέννηση του Νταλάρα. Παρακαταεί. Τα δύο εφτάρια του Ζαγοράκη. Σούπερ. Παρακάτω. Το 4-2 είναι το μάτς τα στημένα. Ναι. Βάζετε 4-2 να ξέρετε τι στημένο. Και το 6-3 της Ρεάλ τη Χιχώνα. Τη Χιχώνα. Η κυρία Μαρία Χαρτομαντία. Κατάλαβα. Πού ακριβώς είναι. Περοχή. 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 Θα πάρεις τηλέφωνο, ρε Περοχή. Μιχάλης Φωτιάδης. Θέλω να με πάσει. Μη λες το τηλέφωνο, λέει, δεν το γράφω. Θα σε πάρω εσένα και το κόκκινο και εγώ να μας ρίξω και καρδιά. Ποιο κόκκινο, τώρα κόκκινος, αύριο κόκκινος, αύριο θα γίνει εδώ. Τι, τι. Το Βιετνάμ θα γίνει εδώ πέρα. Εδώ θα γίνει ανάμεσα τέτοιο. Οχ, τώρα για, από γιατί, το. Γιατί, γιατί, τι, γιατί, γιατί. Αφού τον έκανα, τον έβγαλα γιο τα τέσσερα για. Oh, τον έφερα για. Και τη στολή, τον έφερα και, τα, και το κράνος, τον έφερα και. Πες μου παράσι. Τώρα. Έλα, γόρι μου. Ο πεθερός σου δίνει 25 καμήλες. Βεβαίως. Για τις οποίες, ας πούμε, θα είσαι εσύ οδηγός, ταξιδιώτης. Όχι, διοκτήτης θα είμαι εγώ. Διοκτήτης. Βέβαια. Διοκτήτης. Βέβαια. Γιατί τα ταξιά που έχουν αυτοί οι διοκτήτες δεν είναι. Άλλος έχει ολόκληρο, άλλος έχει μισό. Όχι. Εγώ θα κάνω κομμάτι αφού ενημερώθηκα την προηγούμενη εβδομάδα. Για... Μιχάλη, στάσου, δεν είναι ταξιά οι καμήλες. Κάτσε, κάτσε. Ταξί είναι, ρε παιδί μου, και θα κάνει. Τι κάνει. Ωραία. Πού θα το έχεις το ταξί, θα τις φέρει εδώ. Ή εκεί θα είσαι. Εκεί, εκεί, εκεί. Μπορεί εκεί. Να έρθει με τέτοιο. Με τάγκερ θα έρθει, α πούμε. Με τάγκερ. Ναι, φορτηγό θα έρθει, α πούμε. Θα στείλω Γιάννη Μαλάτου να σα ασφαλίσει καμίλε, θα ξέρει. Αν τι κυκλοφορίε και τέτοια. Ασφαλίζω την καμίλε. Βέβαια. Τέλει κυκλοφορίε έχουν. Δεν έχει κοινωνία. Απλά, απλά έχει. Θα απλά έχει... Θα φημεί, έχουν οι καμίλε, τα ξέρει. Όχι, δεν έχει, δεν έχει. Ευτυχώ, ευτυχώ. Δεν έχει. Θα είσαι διοκτήτη. Διοκτήτη 25 και μία 26 θα τη δώσω στο κουμπάρο μου. Ευχαριστώ, ρε Καμίλα. Θα με δώσει μία. Την καλύτερη όμω. Αλλά άμα έχει ο. Ο δήμαρχο μα εδώ Θεσσαλονίκη και αφήσει και κάνει μου ξέρω εγώ. Τη γλυκιά να με δώσει. Καλά. Ναι, αλλά πώ έχετε τα. Πώ έχει το τρενάκι όταν μου κατεβαίνει, πέσω, Μέγαρο και Λευκό Πύργο. Ναι. Έχει τρενάκι... καμίλα. Θα έχω τι καμίλε εγώ. Πάμε σε διάλειμμα. Τη γλυκιά θα με δώσει. Πάμε σε διάλειμμα. Μετρόπολη 95,5. Η συχνότητα των σπορ. Θύμησες να γευτείς γύρω με την νοστιμιά του παλιού καλού καιρού. Γύρω Καρβουνιές. Τώρα η Θεσσαλονίκη έχει το δικό της γύρω που ψήνεται όρθια στα Κάρβουνα. Στα Κάρβουνα και το χειροποίητο σουβλάκι. Το παραδοσιακό λουκάνικο. Το παραδοσιακό κεφτεδάκι με μοσχαρίσιο κιμά. Αλλά και το μπριζολάκι. Σε σάντουιτς ή στο πιάτο. Σου είπα θα τσιμπήσω σήμερα. Δεν θα πάω, δεν έχω ρεύμα. Και ό,τι άλλο επιθυμήσεις, στις γύρω Καρβουνιές θα το ζητήσεις. Γύρω Καρβουνιές. Γύρος όρθια ψημένο στα Κάρβουνα. Νόστιμο σαν τον παλιό καλό καιρό. Τούμπα Γρηγορίου Λαμπράκη με διαφόρα γωνία. Delivery 2310 988 198.
Τρέχεις. Τρέχω. Πρωί. Και βράδυ αμαλάχι. Αν θέλεις μαραθώνιο να κάνεις πρωινό ή νυχτερινό. Αν θέλεις να τρέξεις στο βουνό. Αν θέλεις να κυνηγήσεις. Αν θέλεις να ψαρέψεις. Για GPS που τρέχεις. Στο Μεϊμάρι. Με όποια δραστηριότητα και να έχεις λατρεία. Έλα στην Αγγελάκη 3. Μεϊμάρις. Αγγελάκη 3. Στην καρδιά της πόλης και Ελπίδος 34 στις Οικές. Τηλέφωνο 634-513. Και στο Μεϊμάρις.com. Ρε παιδιά, εδώ είναι το Στεφάνς XXL. Καλώς το Δημητράκη. Έχετε τελικά νούμερα για μένα? Πλάκα κάνεις. Για σένα έχουμε τα πάντα. Από εσώρουχο μέχρι στολή του σκι. Α, για φέρε κάτι να δοκιμάσω. Φιλαράκι, δεν φέρνεις κάτι μικρότερο? Κοίτα να δεις που για τα Στεφάνς XXL τελικά είμαι κοκαλιάρης. Για να δω και από τιμές τι παίζει. Α, καλά. Τελικά στα Στεφάνς XXL οι τιμές είναι μπεμπέ. Στεφάνς Extra Extra Large. Λεωφόρος Λαγκαδά 213. Στεφάνς XXL. Εκεί που σταματάνε οι άλλοι, ξεκινάμε εμείς. Η Χρυσούπολη αγοράζει, επισκευάζει και πουλάει μεταχειρισμένους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Λάπτοπ, τάμπλετ, τηλεοράσεις, οθόνες, κινητά τηλέφωνα και iPhone. Χρυσούπολη. Αξιόπιστες συναλλαγές. Τηλέφωνο 2310-555-093. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. Εδώ είμαστε, ο καλύτερος γύρος της πόλης ψήνεται στις γύρω καρβουνιές. Γύρος ανίστης ποιότητας, ο οποίος ψήνεται όρθια στα κάρβουνα. Και όταν λέμε όρθια, εννοούμε σε ειδική όρθια ψιστέρ που λειτουργεί με το κάρβουνο, ας πούμε. Ό,τι και αν επιλέξεις από τις γυροκαρβουνιές, είναι ψημένο στο κάρβουνο και είναι χειροποίητο. Δηλαδή, σπιτικό κεφτεδάκι, χειροποίητο σουβλάκι και χωριάτικο λουκάνικο. Αυτό της τζουμαγιάς και με τον πράσινο. Τζουμαγιάς. Ναι. Λοιπόν, γυροκαρβουνιές είναι άνω τούμπα, λαμπράκι με διαγόρα γωνία και για delivery όσοι πεινάτε τώρα, ξέρεις, το κρύο τραβάει. 2-31-09-88-198. Έτσι. Σήμερα τι μέρα είναι? Μόλις. Δευτέρα και τρίτη ξημερώματα. Δευτέρα. Πάνε. Κερδίστε δεκάδες ευρώ καθημερινά με το goldmall.gr. Οι μεγαλύτερες προσφορές στην πόλη μας, στη Θεσσαλονίκη, με εκπτώσεις έως και 80% με ένα κλικ. Δείτε σήμερα. Καφέ στο κέντρο της πόλης, στην πλατεία Αριστοτέλους, μόλις με 1 ευρώ και 90 λεπτά. Στο μοναδικό περιβάλλον του Cosmopolitan Premium Bar Restaurant με θέατρο θερμαϊκό κόλπο. Αποκτήστε τώρα το κουπόνι της προσφοράς στο www.godmall.gr. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, Άρη, είδες? Είδα, ρε. Σ' άρεσε? Μ' άρεσε, είσαι σε αυτό που έπρεπε να κάνει. Τι να μ' αρέσει ο Άρης. Ναι. Μπάλα, έπαιξε απλά. Του βγήκαν οι φάσεις, κερδίσαμε και τελείωσε. Ναι. Έτσι πήραμε τα πονταλάκια και ναι. Από εκεί και πέρα. Ναι. Νομίζω το έργο τελείωσε. Σήμερα που, τελείωσε το έργο. Σήμερα που έβγαλε ανακοίνωση ο ΠΑΟΚ εναντίον του Παναθηναϊκού και χρησιμοποίησε με δάκρυα βαριά τον Ηρακλή. Δεν ξέρω την ανακοίνωση. Έβγαλε μια ανακοίνωση ο ΠΑΟΚ και λέει να πέσει ο Παναθηναϊκός. Γιατί οι σχέσεις του κυρίου Σαββίδη με τον κύριο Αλαφούζο ήταν πάρα πολύ καλές παλιά, αλλά είναι τώρα πάρα πολύ κακές. Λογικό είναι αυτό. Συμμαχίες δεν υπάρχουν, φιλίες δεν υπάρχουν, συνεταιρλίκια δεν υπάρχουν. Άμα ήταν συνεταιρικά, άμα είχαμε και τις γυναίκες συνεταιρικά, θα τις είχαμε. Δεν υπάρχει κάτι. Δεν πέφτει πάνω. Δεν είναι. Δεν μπορεί να πέσει πάνω. Και λέει, άμα ήταν, λέει, να μην έπεφτε ο Ηρακλής. Ναι. Θα ήμασταν υπέρ του να μην πέσει ο Παναθηναϊκός. Ναι. Τώρα όμως λέει που ο Ηρακλής ο καημένος έπεσε, άραγε ποιος τον έριξε, λέω εγώ. Αφού έπεσε ο Ηρακλής αδίκως. Αδίκως έπεσε. Ναι, τώρα πρέπει, λέει, να πέσει και ο Παναθηναϊκός. Τι να κάνουμε, λέει, είναι μεγάλη ομάδα κτλ. Και, και βγαίναν οι Ηρακλειδείς και βρίζανε. Το τι πουστλούκι ρίξανε, το τι φαρμακογλωσσιά ρίξανε. Πού ρίξανε φαρμακογλωσσιά? Στην του Κουλιανού και του Πλιάκου. Άλλο εκείνο. Εκεί το Κουλιανό τον είχαν αλλάξει τα πετρέλαια του κουπάρου μου, να πούμε. Πήραν οι Ηρακλειδείς. Ναι, ναι, και στέλναν μηνύματα και ξέρεις, λέγανε. Υποκρισία, ρε. Ή το υποκρισία όμως. Ή το υποκρισία. Δεν ξέρω, ρε φίλε, τι να απαντήσω εγώ τώρα στα. Ναι. Ενίκο, μη ενδήμο. Ποιο Δήμο? Βερίκιο. Πού να ξέρω εγώ καθένα τώρα τι πιστεύει. Δηλαδή τώρα μου λες ότι οι Ηρακλειδείς. Ρίχνανε μπουστούλια στον Κουλιανό, στους Παοξίδες. Ναι, γιατί είναι γιατί... υποκριτές, παίζουν θέατρο. Ναι. Και καλά κορκοδίλια δάκρυα, αυτό εννοείς. Κορκοδίλια. Κορκοδίλια. Ναι, ναι. Και ναι. Θα πέσει ο Παναθηναϊκός. Όχι, λέ, ναι. Θέλουν να πέσει ο Παναθηναϊκός. Εγώ το Καρατζαφέρι που είναι ο Παναθηναϊκός σήμερα τα πέρσι και πρόπερσι, γιατί δεν θέλανε να πέσει ο Παναθηναϊκός. Ποιος? Ο Παναθηναϊκός. Ήταν φίλοι. Φίλοι. Δεν κατάλαβα. Ναι. Στην ίδια σου ήταν εκεί πέρα με τα πουρα βλέπαν τα μάτς. Πουρα. Βέβαια. Σωστό. Και με τον Αλαφούζο και με τον Μελισανίδη ο κύριος Ιβάν. Σωστό, ναι. Δηλαδή ποιος ο λόγος? Φραπέ θα βγεις. Ο κύριος. Πού το χρεώνεις? Σε μένα. Εσύ είσαι μεγάλος, εσύ είσαι εδώ. Ναι, ναι. Ο επίκουρος. Ο επίκουρος. Χύσ' τον καφέ.
Όχι, δεν τον έξω. Δεν τον έξω. Αρχίστο να, γιατί έκανα 2-3 χορηγούς ακόμα να πάρει. Να πάρει τα λεφτά. Άστο εκεί, γιατί τα έξοδα τρέχουν. Δύσκολα είναι τα πράγματα. Λοιπόν, 9.55 και ενώ μήνυμα 54-3-42-31-0-90-90-90. Πάλι θα ανοίξει γραμμέ. Σήμερα. Καλά, άνοιξε. Βγήκε ένα στο Ραγκάτσι και λέει: Είπε ο Αυτόπουλος, λέει ότι όποιο δεν έχει λεφτά δεν έχει αξιοπρέπεια. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Και στέλνω και ένα μήνυμα στον. Ξέρεις τι, η αξιοπρέπεια, ρε φίλε, έχει ένα νούμερο από πίσω στην λυγή. Η αξιοπρέπεια έχει ένα νούμερο. Έχει ένα νούμερο. Όλα έχουν ένα νούμερο, η αξιοπρέπεια έχει νούμερα. Αυτό που δεν έχει λεφτά, φράγκο, χρωστάει, κάνει ράνι. Κάτσε ρε μάγκα. Θα σε πω ένα απλό πράγμα. Έχουμε αξιοπρέπεια. Εγώ πεινάω. Εγώ πεινάω. Σα Στέφανο, έτσι. Εγώ πεινάω. Πεινάς. Πεινάω, ρε παιδί μου. Ναι. Είμαι στο παγκάκι. Ναι. Αλλά είμαι αξιοπρεπή. Πώ. Έτσι. Πώ είσαι αξιοπρεπή. Είμαι αξιοπρεπή. Δεν πάω, δεν ζητιανεύω και δεν σπάω και δεν ληστεύω. Είμαι αξιοπρεπή. Πώ, γιατί τροσάμαλι. Ρε παιδί μου, ό,τι με δώσουνε. Δεν ζητάω. Ποιο θα σε δώσει άμα δεν ζητήσει. Εδώ ζητάς και δεν σε δίνει. Είμαι αξιοπρεπή τώρα, θα σου πω τη τιμή. Δεν υπάρχει. Έρχεται κάποιο εκεί πέρα με μια Mercedes, με μια Audi. Audi. Έτσι, μια Audi. Ναι. Ναι. Σου λέει, Λάδωρα. Πάρε 20 χιλιάρικα, σε ρευστό. Ναι. Και βάλε εγώ βεσί καλτσόν και περπάτα για ένα χιλιόμετρο. Ναι. Το κάνει. Ουό. Ουό. Έχει λεφτά. Εγώ σου λέω δεν έχω. Εγώ το κάνω. Την αξιολογεί. Ναι. Άλλο μπορεί να το κάνει με ένα χιλιάρικο. Ναι. Άλλο μπορεί να το κάνει με 5 χιλιάρικα. Άλλο μπορεί να το κάνει για ένα ευρώ. Ναι. Αυτό που έχει πολλά λεφτά δεν χρειάζεται να το κάνει. Ναι. Κατάλαβε. Έμπε, τραγανά. Σε δώσω καλά 20 να κάνει και κυφιστήσει. Με τι γόβε να του πει. Ναι, ναι. Γι' αυτό σου λέω. Η αξιοπρέπεια έχει μια κουβέντα τέτοια. Έχει τώρα μια τιμή. Ναι. Η άποψη η δικιά μου. Ναι. Έτσι, κρύα άποψη. Χήμα, ομή. Με μπερδεύει. Όλα έχουν την τιμή. Ναι. Όπω λε την άλλη. Σου δώσω ένα δεκάρικο να μου κάτσεις, 10 ευρώ. Ναι. Για ποια με πέρασε, σε πει. Άμα την πει κάνα χιλιάρικο. Για την ίδια σε πέρασα. Με άλλη τιμή, ναι. Με άλλη τιμή. Με 10 ευρώ δεν σου κάθεται. Σωστά τα λέει. Άμα με τη δώσει κανένα χιλιάρικο. Πάρ τις γραμμές, ρε. Στριφογυριστά θα πήγαινε και το ριζογαλά και θα βγάζει την πέτσα από πάνω. Μην με κάνεις με τα ριζόγαλα για την. Είστε νελαίδες. Τι είναι. Στενελαίδες. Στενελαίδες. Και ξέρει τι είναι. Ανάλογα την τιμή σε κάνει και κολπάκια. Ναι. Κατάλαβε, Κώστα μου, έτσι είναι η τιμή. Όλα έχουν τη τιμή του. Τι λες, με ένα δεκάρικο μου κάθεσαι, έτσι πια. Ού να χαθείς, για ποια με πέρασες. Αν να χαθείς, Βλάτα. Άμα τις κάνεις όμως 10 πράσινα μαρουλάκια στη σειρά, ζαν γραν γραν. Μαρουλάκια. Γραν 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 γραν. Ναι. Σου είπα εγώ. Και ότι δεν με πέρασες για ποια, για ποιον σε πέρασα, θα λέει. Ναι. Θα τη χαϊδέψεις τα μπουτάκια. Ναι. Θα τη γαργαλέψεις τη φτέρνα. Μη. Ναι, θα τη τσιμπήσεις τα μαγουλάκια. Μια κούκια σλαμπάς. Πάρε Μπρατ Πιτ τις γραμμές. Να καλημερίσουμε τον πρώτο κύριο. Ποιος είναι ο πρώτος. Για να ακούσουμε. Έλα ρε μάγκα. Σήμερα δικάσαμε Μαρινάκι. Δικάσαμε. Πού να το λέμε. Εσύ με πόσα ευρώ είσαι εξωπρεπής. Ξέρεις όταν η τσίρλα φτάσει μέχρι τον ποπό, ξέρεις τι λένε. Η τσίρλα, φίλε, ξέρεις πως τρέχει. Το τεκμήριο της αθωότητας, προσέξτε τι λέτε. Όταν γρα... Προσέξτε τι λέτε εδώ. Ναι, το τεκμήριο της αθωότητας. Εδώ, οι παοξίδες, η παραγωγή για το Μαρινάκι. Υπάρχει το τεκμήριο της αθωότητας, προσέξτε. Μην περάσουμε τη γραμμή. Εμείς δικάσαμε Μαρινάκι σήμερα. Μαγιά σου. Δικάσαμε Μαρινάκι. Βλέπω να έρχεται κανένα φορτηγό τσιμέντο για το σπίτι και πέρα να έξω με χαμοχάλικα. Τι βλέπω τη δουλειά να λύγουμε κανένα θεμέλιο. Καμιά καινούργια οικοδομή, κανένα 3α φίλερ και με 10 σακιά τσιμέντα. Κουμπάρε. Στην τριά θα κάνουμε αυλή. Λοιπόν, κλοπ. Προσοχή, κλοπ. Σωσία του κλοπ. Θα του χρειαστεί. Αφήστε τα λοιπά και δώστε στο Χατζινάκο εκπομπή για στοίχημα να κάνουμε διακοπάρες πλουσιοπάροχες κάτω τα χέρια από τα μπάνια του λαού προτρέπει. Καλά σε λέει, φίλε, κάνε κάτι να πούμε. Σήμερα ο Κλόπ δεν φάνηκε απουσία. Το πήρα τηλέφωνο. Εγώ λέει: Έχω δουλειά, λέει νομική φύσεω. Θα εκπροσωπήσει το Φωτιάδη που θα κάνει αγωγή στον Τορόντο, να ξέρει. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα και καλή εβδομάδα. Έπεσε αυτό που άκουσε. Καλημέρα. Έλα, ρε φαλακρή γοητεία. Εγώ. Έλα. Του χαιρετισμού μου και του Στέβανο. Πού ζε, ρε. Φωτιάδη. Δεν με λε. Την ύφη την είδες με την μπουργκα ή χωρίς. Την είδα. Την είδα και χωρίς την μπουργκα, αλλά έλεγα θεά όταν σου μιλάω. Κάτι τι πλανάχουν, άντε τώρα μην το μουστάκι μεγαλύτερο από το δικό μου της νύφης. Για λέγε. Σ' ακούω, πάρα κάτω. Και πόσες είπες, 25? 25 γκαμίλες. Και μία δίνω το κουμπάρο μου 26, τη δίνω για να παίζει. 26. Και να κάνει. Το με την καμίλα, τη φελάχα και το πόντιο, το ξέρει. Το ξέρω. Το ξέρεις, ε. Ναι. Να σου πω και κάτι άλλο. Βγαίνει και εκτός από τον Παστομά, βγαίνει και σε πίτσα. Ναι. Να ξέρεις. Βγαίνει και σε πίτσα, ε. Βέβαια. Πρόσεξε μόνο να πούμε μήπως η τέτοια. Μην πεις τίποτα, γιατί θα σε κλείσω, ε. Πρόσεχε. Ναι. Εγώ είμαι χειρότερος από αυτόν. Έχει και το κουμπί τώρα, ξέρεις. Έχω το κουμπί. Κλείνει όλα. Καταλαβες. Σαν το ντράμι είμαι εγώ, ε. Πατάω το κουμπί. Ντράμι, καμπρός.
η Καμίλα για να σηκωθεί. Έλα. Πρόσεξε, σου λέω, μην γίνει σαν ανέκδοτο η Καμίλα και θέλει μπαριβέλα για να σηκωθεί. Έλα τώρα, πάμε παρακάτω, ρε κουμπάρε τώρα. Έλα τώρα, τι μου κάνει τώρα και μου λέει τώρα. Ό,τι θέλει, λέει. Ό,τι να σε πω. Ξεκινάει το πρωτάθλημα, ε. Ναι. Ναι. Ωραία πράγματα. Και πώς ξεκινάει το πρωτάθλημα για να ξέρουμε τώρα ποιος είναι πρώτος, ποιος είναι δεύτερος, ποιος είναι τρίτος. Θα ξέρουμε πριν το Σάββατο, θα έχει βγει απόφαση. Εντάξει. Ναι, καλά. Ναι. Και εγώ σου λέω ότι σε μια εβδομάδα πάλι μέσα θα γίνει κουλουβάχα του. Μακάρι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μακάρι. Να μην φαγώ, ναι. Μακάρι. Ειδικά άμα γίνει κάνα τέτοιο και πέφτει ο Παναθηναϊκός. Δεν πέφτει ο Παναθηναϊκός, ρε. Γιατί δεν πέφτει. Δεν πέφτει, ρε. Δεν τον αφήνει. Γιατί η ΑΕΚ έπεσε, γιατί ο Άρης έπεσε. Δεν πέφτει, ρε. Γιατί να μην πέσει ο Παναθηναϊκός. Τράγκης, ρε. Τράγκης, μάγκης. Είναι φτάρε ο Τράγκης τώρα. Πάμε επόμενος. Πάμε επόμενος. Καλημέρα. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Εγώ είμαι. Καλώς τώρα. Θέλεις. Ναι. Ναι, Κώστα, εγώ είμαι. Είπαμε ναι. Έλα μου, Κώστα, καλησπέρα. Έλα μου, Αθηναίος. Στέφανο, καλησπέρα. Έλα μου, Αθηναίος. Ναι. Σας θαυμάσαμε πριν και στο live. Συγχαρητήρια για την εκπομπή. Πολύ ωραία και σήμερα. Καλή ήτανε, ρε. Πολύ καλή ήτανε. Είμαι ο δικηγόρος από τη Φιλαδέλφια. Γεια σου, δικηγόρε μου. Χαιρετίσματα, χαιρετίσματα. Καλώς ήταν. Ήταν πολύ καλή. Εντάξει, ο κόσμος μίλαγε. Γεμάτο το μαγαζί για άλλη μια φορά. Είδες τι θέματα. Βγάζω. Λοιπόν. Μιλάς από τη Φιλαδέλφια. Λοιπόν. Ναι, το ξέρω. Ο κόσμος πάντως δεν δίκασε Μαρινάκη. Εκεί καταλήξαμε. Έτσι, μάλλον έχουμε θυστεί σε όλα αυτά. Υπόπτω. Εντάξει. Ο κόσμος μίλησε. Πολύ σύντομα θα σου κρατήσω δευτερόλεπτα τη γραμμή να πω το εξής. Ναι, αλλά εξαφάνισε τη εισαγγελέα ο κόσμος. Λοιπόν, άστα. Λοιπόν, σε σχέση με το προηγούμενο 2 ώρα, έτσι, μέχρι να αρχίσω το μαγαζί, να πούμε, αρχίσει η εκπομπή. Ναι. Έβαλα Μετρόπολης έτσι λίγο να ακούσω. Είχε πριν ο προηγούμενος ο κύριος Πασκάλης την κυρία Μαρούπα. Η οποία την έχω δει στο δικαστήριο. Βοήθησε ακόμα και τον Μπρατ Πίτ. Στην Αθήνα, εξαιρετική δικηγόρος. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Ο κυριγά την περιπτερού, 1,5 μέτρο. Ναι, είναι εξαιρετική, εντάξει, πολύ όμορφη γυναίκα και χειρίζεται εξαιρετικά το λόγο. Είναι πάρα πολύ καλή δικηγόρο. Έχει δει κανένα δικηγόρο να μην χειρίζεται και το λόγο. Ο Μπρατ Πίτ τις ματιές χειριζόταν εδώ πέρα. Εδώ, ναι. Στούδιο, λοιπόν, απλά εγώ ήθελα να πω το εξής και το λίγο. Κάτι ακούστηκε ότι γενικότερα δεν παίρνω καμία πολιτική θέση και δεν θέλω να ασχοληθώ περαιτέρω. Ότι ο κόσμος να μην φοβάται και ίσως να υπάρχουν περίστατους ώρα κτλ. Δεν θα σου χαλάσω την εκπομπή, το κόβω. Απλά ένα κοινωνικό μήνυμα επειδή ακούει η Θεσσαλονίκη. Γενικότερα να έχουμε προσοχή, να έχουμε και το νου μας, να μην παίζουμε με την εφορία και αν έχουμε πρόβλημα και δεν έχουμε λεφτά πάμε για δωρεάν νομική βοήθεια. Υπάρχουν γραφεία στη Θεσσαλονίκη, δωρεάν νομική βοήθεια. Δωρεάν στη Θεσσαλονίκη. Ναι, γιατί στο Βόλο 400 σπίτια ατόμων που πίστεψαν και έκαναν το εξώδικο του κυρίου Σόρα πήγαν να τους πάρουν τα σπίτια με πληστηριασμό και κυρώθηκαν οι πληστηριασμοί από τις συλλογικότητες. Εγώ αυτό ήθελα να πω, δεν παίρνω καμία θέση περαιτέρω. Ο κύριος Σόρα δεν τον ξέρω, τι. Εντάξει, τέλος πάντων, Κώστα μου, μην χαλάσουμε την εκπομπή. Έχουμε Μαρινάκη, έχουμε ΠΑΟΚ, έχουμε ΑΕΚ. Κοινωνικό μήνυμα, γιατί ο κόσμος ακούει και κάποιες φορές παρασύρεται. Λίγο υπευθυνότητα από τον προηγούμενο παραγωγό. Η κυρία Μαρούκουπα είναι φανταστική δικηγόρος. Απλά, όταν παίζουμε με το σπίτι μας και την περιουσία μας. Καλώς ή κακώς προσέχουμε τα ζητήματα που έχουμε με την εφορία, κινόμαστε με υπευθυνότητα, δεν ακούμε μεσίες για να προστατεύσουμε την περιουσία μας. Αυτό είναι το μήνυμα. Και χαίρομαι πολύ που μου δίνεις το βήμα μέσα από την εκπομπή σου να ακούσει αυτός ο κόσμος έτσι, που είναι στο καφενείο, που είναι στη δουλειά του. Λοιπόν, αυτά, καλή συνέχεια, πάμε δυνατά, μαρμίτα κάθε Δευτέρα παιδιά, πολύ γέλιο. 2.000 άτομα και σήμερα live και ανεβαίνει συνέχεια και έχουμε φτάσει και το χτάρι και καλή δύναμη σε ό,τι κάνετε παιδιά. Είναι δύσκολο η πρώτη χρονιά της, του Λαϊκού Δικαστηρίου είναι δύσκολη. Θέλω να είναι γνωστό, μου δύσκολη. Όταν ξεκίνησα εγώ την μαρμίτα, πρώτη χρονιά δεν είχαμε, πώς το λένε... Κώστα, είσαι μόνος σου. Για μένα αυτό είναι μία stand-up comedy που λέμε για να καταλάβει ο κόσμος κωμωδία με ορθό λόγο στην κυριολεξία
και στο γύρω-γύρω για να καταλάβει ο κόσμος. Πιάνουμε αθλητικά θέματα, πιάνουμε ζητήματα επικαιρότητας, αναλύουμε, ναι. συμμετέχει ο κόσμος στο ίντερνετ, με ένα κομμουνιστή να κοιτάει την ψηφοφορία online. Ωραίος ο κομμουνιστής, θα πάει πολύ καλά στο social media, να το προσέχει το παιδί, έτσι του γράφω εγώ κάποιες φορές εκεί πέρα στα σχόλια, πολύ καλή δουλειά. Συνεχίζουμε έτσι, διατηρούμαστε, υπάρχουμε για να πληθύνουμε. Δικηγόρο μου. Πραγματικά συγχαρητήρια για την εκπομπή. Εγώ σήμερα πέρασα ένα εξαιρετικό βράδυ, φίλε, με την πυρίτσα μου εδώ πέρα στο σπίτι. Καλά, να κάνω διάλειμμα μου τη δουλειά. Θέλει ο Μιχάλης να κάνει ασφαλιστικά μέτρα, τι χρειάζεται να κάνει. Τι χρειάζεται, δικηγόρο μου. Αυτό να το ρωτώ. Όχι, γιατί έβαλα το κουμίνι που έχω εγώ από εδώ, Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, καταρχά χρειάζεται λεφτά, άστα τα ασφαλιστικά μέτρα. Όχι, γιατί βγήκε και με έκανε τέτοιο. Βγήκε το στην Μαρμίτα χθε το βράδυ. Βγήκε! Λοιπόν, Μιχάλη, και το σοβαρό αυτό προς τον κόσμο που φεύγουμε πάντα τα δικαστήρια. Για, ζητά που αποζημίωση και. Λοιπόν, άκου, σοβαρό προς τον κόσμο. 30.000 ευρώ! Όχι, γιατί βγήκε και μου είπε με τις ενέσεις, γιγόρε μου. Εντάξει, άκου λίγο, Μιχάλη μου. Σοβαρό και προς όλους τους κρατές και κλείνω. Πρώτα μιλάμε με αυτόν που έχουμε την αντιδικία, αποφεύγουμε τα δικαστήρια, είναι δύσκολες περιπτώσεις. Κουβεντιάζουμε με τον άλλον και αν δεν βγάλουμε άκρη, μετά καταφεύγουμε στη δικαιοσύνη. Δεν θέλω να με πεις κάτι πράγματα. Τώρα. Σαν καλή δεύτερο. Καλή συνέχεια, Κώστα, αδύναμη. Καλή συνέχεια, Κώστα. Γεια σου, γεια σου. Άστον. Μετά τον δέρνει. Πρώτα μιλά και μετά τον δέρνει. Έτσι. Όχι, ήθελα να τον πω. Ο επόμενο, ορίστε κύριε. Μη. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα, κύριε. Καλημέρα, Ραπτόπουλε. Καλώ τον. Γεια σου, Στέφανε. Γεια σου, φιλέ. Ραπτόπουλε, η ερώτηση πιστεύω ήταν λάθος για το Μαρινάκι. Έπρεπε να είναι μέσα ή έξω, ρε φίλε. Όχι τρεις απαντήσεις. Εσύ έβαλες και την εισαγγελέα μέσα. Γιατί να την πληρώσει η εισαγγελέα? Εγώ, ρε φίλε, έβαλα να την πληρώσει η εισαγγελέα. Εγώ ρώτησα. Ναι, έπρεπε να πει. Αθώς, θα πιστεύετε. Να μην βγει. Πιστεύετε. Έκανε ένα τεστ της δικαιοσύνης. Σωστά. Πώς λειτουργεί. Πιστεύε, εγώ δεν είπα αν είναι αθώος ή ένοχος. Φοβήθηκε το τσιμεντάρισμα. Αγέτη Ρακλής. Φίλε, εδώ οι χέστες δεν τα πιάνουν. Μόνο ο Ραπτόπουλος τα πιάνει αυτά. Μόνο ο Ραπτόπουλος τα πιάνει αυτά. Φίλε, εγώ τα πάω στον εισαγγελέα. Εσύ κατάλαβες. Ραπτόπουλε, εσύ τα οικονομάζε, φίλε. Εγώ θα πάω στον εισαγγελέα. Ναι, αλλά εγώ δουλεύω, ρε φίλε. Εγώ σε είπα τίποτα. Δεν σε είπα τίποτα. Θα ξεφύγω. Κλείστο γιατί θα ξεφύγω. Κλείστο γιατί θα ξεφύγω. Δεν τον κλείνει τον άνθρωπο. Μα τον αργό τον έκοψε. Καλά τον έκανε. Κόψτον. Πάμε στον επόμενο. Ορίστε κύριε. Καλώ τον. Εσύ τι έχει να πει, Γιώργο. Εσύ τι έχει να πει, φίλε. Ναι. Δευτέρα. Έλα. Έλα, ραπ. Ναι, φίλε. 20χρονο εδώ. 20χρονο. Πού να πα 30 δηλαδή. Ναι. Λοιπόν. Επειδή ο Στέφανος είναι εκεί γκουρού του έρωτα και το σέβομαι πάρα πολύ σε απόψη του, θέλω να τον κάνω μια ερώτηση. Πολύ αργός είσαι. Αργός είσαι, ρε. Τι ερώτηση, για πες την ερώτηση, να σε βοηθήσω. Συριακό κυβότιο. Πες μ' αγόρι μου, γιατί ο άλλος ακόμα με τις καμήλες έρωτα κάνει αυτός εκεί δίπλα. Καλά, ο Φωτιάδης είναι άλλη υπόθεση, έχει ξεφύγει τελείως. Τέλος πάντων, Στέφανε, 18 ή 30 ρε φίλε, για έναν 20χρονο. Πόσο είσαι εσύ? 20, τι λες να καβαλήσω, 18χρονο ή 30χρονο? Θα καβαλήσεις πρώτα 30. Ναι. Και μετά θα σε ερωτευτεί 18. Λες. Άνετα. Για να κάνεις ζήλιες. Με κατάλαβες τι θέλω να πω? Κατάλαβα, κάτι κατάλαβα. Άμα καβαλήσεις πρώτα 18, θα σε χωρίσει αυτή και θα ερωτευτεί εσύ τη 30 μετά. Αυτή είναι η διαφορά. Κοίτα ρε που όλα τα ξέρει. Είσαι τεράστιος, ρε Στέφανε. Να ξέρεις. Είσαι τεράστιος. Και μετά θα έχει θέμα ερωτηθείς την 30, είσαι δύσκολα. Διότι 30 είναι κρύο αίμα, πυροβολείς, αποκεφαλίζει και φεύγεις. Ξέρεις τι πιστεύω με την 30, ποιο είναι το κέρδος? Κερδίζω εμπειρία. Ναι. Και κάνω χαρτζιλί και 50, 100. Μπράβο. Εξαρτάται. Ναι, και με αυτή την εμπειρία κάνει τη 18χρονη να σε ερωτηθεί εφόρο ζωή. Θα το παίξω και μάγκα. Παίξω και μάγκα. Άνετο. Αυτό ήθελα να στείλω χαιρετίσματα στο φίλο μου το... που είναι στην Αμερική. Και στο φίλο μου τον Γκοτ που είναι στην Ξάνθη. 20χρονη φοιτητή είσαι? Ναι, ναι. Πού? Σε ΙΕΚ σπουδάζω. Κάνα μάγειρα κι εσύ? Όχι, όχι. Γιατί όλοι ένα τατουάζ βαράνε στο χέρι και ανακατεύουν με τα κουτάλια. Αυτοί δεν του βλέπουν τα βαζάκια, δεν να ξέρει. Ναι. Δεν υπάρχουν, τελείωσαν. Ναι. Εντάξει.
Λοιπόν, Φωτιάδη, θέλω να σου πω κάτι. Είσαι το είδωλο του ανδρικού φίλου, ρε φίλε. Τόσες γυναίκες για κανέναν δεν έχουν πέσει το πάτωμα. Μην ξύνεσαι, ρε Φωτιάδη, πάντα κάτι το παιδί. Ρε, είδωλος, είδωλος έχει, ρε. Δώσε τα φώτα σου στην νεολαία που σε ακολουθεί. Κοίταξε να δεις. Κουμπάρε, κοίταξε να δεις. Όχι με το παιδί. Πες μου, τι θες να σε πω, τι λέγε. Τι, πώς το καταφέρνεις αυτό, ρε Φωτιά, δείξε τις γυναίκες στα πόδια σου. Εμείς μία ψάχνουμε και αυτοί πλακωνόμαστε. Είδες από τα Εμιράτα τι κάνει τα Εμιράτα και τι κάνει. Και τι τα κάνει, Εμιράτα. Όχι, και τι κάνει ο Κωστής το αγόρι μου από εδώ με την Ευκοπή. Μπαμ, κατευθείαν βλέπουν την Ευκοπή και σήμερα την είδανε. Βλέπανε κατευθείαν. Μαζευτήκανε, άκουγα εγώ να σου πω κάτι. Με πήρανε από το μεσημέρι, στρωθήκανε κάτω, τους έχεις δει κάτω που σκάθονται. Τους έχεις δει. Πήρανε την τηλεόραση, έχουν μια 55 μεγάλη τεράστια, ξέρω εγώ. Βάλανε το στο YouTube και βλέπανε λαϊκό δικαστήριο. Με πιατάκια και με ιστορίες και με ζέδες και με πέστο και με τσάγια και ιστορίες και δεν συμμαζεύεται. Και βλέπανε αυτό. YouTube. Λοιπόν, Φωτιάδη, επειδή ο Ράπ σε έφτιαξε για να κλείσω και όλα θα αφήσω την τι γραμμή. Τι με έφτιαξε εγώ, ρε Ράπ. Πρέπει να υποσχεθεί κάτι. Ίσα ίσα είναι ο Βασιλιά. Είναι μάγκα ο Ράπ. Όταν παντρευτεί στην άλλη από τα Εμιράτα, θα του στείλει μια καμίλα και πέντε τενεκέδε πετρέλαιο. Επειδή είσαι έχει κάνει μάγκα. Ένα ευχαριστώ θα είναι αυτό. Αυτό είναι σίγουρο. Αφού το έχω πει κιόλα. Το πετρέλαιο είναι δεδομένο ότι. Βέβαια. Εφόρου ζωή στο Κόρτοπα θα το διεξήσει από τα Εμιράτα. Εφόρου ζωή. Να πω. Να πει. Να ισχύει για το Γερμανία. Ισχύει. Ωραία. Ετοιμάζομαι είναι να δώσω εντολή για ένα τόνο πετρέλαιο να έρθει για τη τέτοια που είναι. Και που θα ανεβούν τα Γερμανία. Θα είσαι χορηγό. Βέβαια. Χορηγό μετακίνηση. Μετακίνηση με το λεωφορείο και μετακίνηση. Και επικοινωνία θα σε βάλουμε. Βέβαια. Και μέσα θα έχει και τηλεόραση μέσα. Βέβαια. Θα πει ότι να έχει αθωωωθεί, ρε φίλε. Θα αθωωωθεί, εγώ στο λέω. Να σου πω γιατί όμω. Εγώ λέω θα εξαφανιστεί η εισαγγελέα. Φίλε. Εγώ λέω θα αθωωωθεί. Επόμενη γραμμή. Η Νικολούγη. Η Αγγελική. Η Αγγελική. Στραβοκάνα. Ωραία γυναίκα. Στραβοκάνα είναι. Ωραία γυναίκα. Φινισιάσου εγώ τι γάμπε. Πάμε. Τροπή. Καλημέρα. Ωχ, Θεέ μου. Ναι. Καλημέρα κύριε. Καλημέρα. Καλημέρα. Ηρακλειδέας, από Πανεπιστήμια τηλεφωνώ. Λοιπόν, άκουσε να δεις. Θέλω πάρα πολύ να μου τοποθετηθείς και να μου πεις εάν πιστεύεις ότι ήταν υποκριτική η τοποθέτηση της εταιρείας ΠΑΟΚ. Της ΠΑΕΠΑΟΚ, έτσι. Ναι. Άκρος υποκριτική. Προφανώς, ακόμα και ίδιο. Γι' αυτό βρίζαν το απόγευμα στο Κουλιανό και τον Πλιάκο Ηρακλειδής. Ξέρεις γιατί βρίζαμε. Βασικά, κοίταξε, δεν είναι μόνο ΠΑΟΚ, έτσι. Ο ΠΑΟΚ απλώς είναι ένα κομμάτι. Του συστήματος. Ναι. Τη στοχοποίηση του Ηρακλειδέα. Αλλά κοίταξε, ότι ήταν υποκριτικό είναι. Δηλαδή είναι αυτή η ελληνική παροιμία που λέει, πώς τη λένε, να σε κάψω για να σε ρίψω λάδι, κάπως έτσι. Μέλι. Να σε κάψω για να σε ρίψω μέλι. Σωστό. Ναι. Φαντάσου τώρα έναν τύπο που έρχονται 10 άτομα και τον πετάνε από ένα γκρεμό και πάει και ένα και δίνει και αυτό μια κλωτσιά. Ναι. Και αυτό που δίνει την κλωτσιά, μετά όταν είναι να ρίξουν άλλο άτομο, λέει, αχ, τι κρίμα που έπεσε το προηγούμενο άτομο από τον γκρεμό. Μ' αρέσει. Ναι, άσχετα που τον κλώτησα κι εγώ με τη σειρά μου, αλλά έπεσε, τι κρίμα. Να πέσει κι αυτός, γιατί αν δεν κλώτσα εγώ αυτόν. Εγώ αυτό που θέλω, ναι. Θα φανεί ακραίο, αλλά αυτό θέλουμε όλοι οι Ηρακλειδείς, είναι όταν θα ξανανεβούμε, κάποια στιγμή θα γίνει αυτό, έτσι. Ένα, τώρα πας β' μάλλον. Παίξουμε, ναι. Και παίξουμε πάλι με τον ΠΑΟΚ και όλες αυτές τις ομάδες των Αθηνών. Θέλω, ρε φίλε, αυτό το πανό που το φυλάμε ακόμα, να το ανεβάσουμε και τότε. Να το ξανανεβάσουμε και μάλιστα μεγαλύτερο. Okay, και κάτι ακόμα. Ναι. Κάτι ακόμα, ρε. Έλα, ρε φίλε. Φωτιάδη. Ακούω. Κάτω τα χέρια του το Ρόντο. Ναι. Κάτω τα χέρια του το Ρόντο τον Ηρακλειδέα. Ναι, καλά σε λέει. Θα σε ορμήξουμε. Και παρά άσχημα η Ηρακλειδέα. Κάτσε, ρε φίλε. Θα τη φάσει παντοφατικά. Περίμενε. Εγώ δεν ξεκίνησα. Μην ξεχνά από το Σεπτέμβριο αυτό έκανε. Σου χώνεται, ναι, αλήθεια. Το χώνεται. Χώνεται. Εγώ κάνω, κρατάω άμυνα, αλλά. Μην με κάνεις γιατί είμαι σαν ατομική βόμβα, σαν τον Τζαμ. Τι βόμβα, το πολύ πολύ καλά καμήλα να πάρει. Όχι, αυτός γίγε. Ποιος ξεκίνησε την τακίνα, εγώ δεν τον ξέρω, δεν με ξέρει, σκάκι υποφέρει. Δεν τον ξέρω. Ατομική βόμβα σαν τον Τζαμ είσαι. Βέβαια. Ο Τζαμ ποιος είναι. Ο Κίμιο Κούν, ρε. Ο Βουρκορεάτης. Βουρκορεάτης φύγε Ηρακλειδέα. Φύγε ο Τζούν.
Καλημέρα. Έλα. Καλημέρα σας. Καλημέρα στον κύριο Στεφανάκο. Καλημέρα σας κύριε Βάγκελε. Χρόνια σας πολλά. Με μεγάλο παράπονο και βαριά καρδιά κύριε Ραυτόπουλο και κύριε Στέφανε. Και στον κουμπάρο σας μια καλημέρα. Ναι. Αν και έχω πέσει σε μεγάλη απογοήτευση, σε μεγάλη δυσμένεια, ναι, από το θείο το μεγάλο της νύφης, του προξενιού, ναι, έχει να με μιλήσει ένα μήνα με αυτά που γίνονται στην πόλη σας, κύριε Ραυτόπουλε και κύριε Στέφανε. Έχω στεναχωρηθεί πάρα πολύ. Θα φέρω επένδυση στη Θεσσαλονίκη, αυτό ξέρω εγώ. Θα κάνω επένδυση στη Θεσσαλονίκη με τις καμήλες. Θα πάει, από το λιμάνι μέχρι στο Μέγα Μουσική. Αυτό θα κάνω. Λέτε, κύριε Φωτιάδη, επειδή έχω και την Κούκη, μια πανέμορφη σκυλίτσα και... Τι να την κάνει την Κούκη, κύριε, μιλάμε τώρα. Μήπως μπορείτε τώρα με τις καμήλες που έχετε... Μισό τόνο καμήλα είναι. Να υιοθετήσετε και τα μωρά της Κούκης να με κάνετε συμπαράσταση, κύριε Φωτιάδη. Όχι, δεν κάνω τέτοια πράγματα εγώ. Εμείς οι δύο, ό,τι ήταν να πούμε, το είπαμε. Κύριε Ραπτόπουλε, έχω συγκινηθεί με την εκπομπή πριν του συναδέλφου σας. Τι, γιατί. Εκεί που μπερδεύτηκα ήτανε, δεν μου λέτε, Φεράρι με ένα άλογο και με ένα εξαδάκτυλο για να πάει στην Κωνσταντινούπολη, λέτε να υπάρχει. Φεράρι με εξαδάκτυλο. Ο εξαδάκτυλος, ξέρετε, να μην πάει καβάλα στα άλογα, να πάει με το αλογατάκι της Μοντένας, άσπρη Φεράρι να την παραγγείλουμε. Τα λόγατα της Μοντένας, ναι, ναι. Ναι, μάλιστα. Και αυτό που ξέρω εγώ, κύριε Στέφανε, ναι, 18 ζάντα σε μία μπέμπα είχε ένας φίλος μου κάποτε. Ναι, 18 αυτό είναι μαμάρες. Αυτό που είπατε στο νεαρό για μία 18, για ζάντες αυτοκινήτου εννοούσατε. Ναι. Μάλιστα. Και δεν μου λέτε, κύριε Ραπτόπουλε, πώς θα βλέπετε τα πράγματα, δεν ήταν σωστή η κοινή γραμμή που επιχειρεί το μεγάλο σωματείο του Δαφνοστεφανωμένου, αν και ταλαντίζεται αυτό το τελευταίο διάστημα από τα μεγάλα προβλήματα και τη μεγάλη σκευωρία που δεν ξέρουμε θα αποφανθεί στη δικαιοσύνη τι μέλη γενέστε, κύριε Ραυτόπουλε. Έτσι, βλέπω ότι είσαστε πολύ προχωρημένος και το κατέχετε, γι' αυτό κάνατε και αυτό το γκάλο σήμερα. Ναι. Και βλέπω ότι ο κόσμος αποφάνθηκε και συμπαραστέκεται δηλαδή. Να σας ζήσει το καινούριο μέλος της οικογένειας. Να σας ζήσει το καινούριο μέλος της οικογένειας. Η Δούκησα, γέννησε η Δούκησα. Ναι, μάλιστα, ναι. Τι γέρασε ο πρόεδρος. Ο κύριος Ζάβας είναι πάρα πολύ χαρούμενος, έγινε παππούς. Έτσι. Έτσι, ναι, έτσι κύριε Στέφανε. Και είπανε στις ειδήσεις, εκεί ο Μένιος Στέψιν έλεγε, ο Σάβας λέει, ο μικρός Σάβας, από τώρα η βαφτίστη. Βέβαια, είναι, τι να κάνουμε. Από τώρα είναι μικρό Σάβα τον λένε. Ναι, έτσι αποφάσισε ο Άμα δεν τον κάνουν το αλλιώς εκεί πέρα. Έτσι, με την κυρία. Με την κυθικατέρα του πρώην τραγουδιστή, ναι. Γιατί άμα θα έβαζε δωράκια σε όλο το εργατικό προσωπικό και σε σένα έμαθα δωράκι είχαμε στο φάκελο. Ας είναι καλά. Μπορούμε να κάνουμε κάτι να τον βάλουμε μέσα να πάρει το κηλικείο. Εγώ τώρα επειδή ετοιμάζω να πάω στη φιλιάδα του Κωστή. Ποια, στην Ανίτα. Ναι, είναι φίλη μου. Να μπορούμε να κάνουμε κάτι. Εγώ θα φέρω πετρέλαιο, ένα τόνο για να πάνε στη Γερμανία. Κάτι, κύριε Φωτιάδη. Μπορείτε να απαλύνετε το πόνο μας. Την άλλη φορά δεν να μωράτε το για να μας κάνετε συμπαράσταση. Τα λέμε. Μην το μαλώνετε. Τη δεύτερη φορά τον πήρατε τηλέφωνο από το Φαρσαλινό και τον είχατε πει για ένα σχόλιο με ένα αθλητικό. Από εκεί και πέρα μετά χαθήκατε. Εγώ, κυρία μου. Βέβαια. Τόσες φορές σας αναζήτησα μέσω του κουμπάρου σας, αλλά εσείς είχατε εξαφανιστεί. Και κάτι άλλο θέλω να πω, κύριε Ραπτόπουλε. Ναι. Δεν μου λέτε, κύριε Ραπτόπουλε, σε αυτές τις εκπομπές που κάνετε στο Λαϊκό Δικαστήριο, ξέρω σφύρι τι βγάζουν οι θαμώνες σε εκείνο το μαγαζί. Δηλαδή. Όσες φορές έχω δει γκραμ πλάνα, όλοι είναι ξέρω σφύρι. Πολύ με ένα κουμπολό και με ένα τσιγάρο. Δεν παραγγέλνουν, δηλαδή δεν φέρνουν γύρες στα ποτά εκεί. Ξεροσφύρι τι βγάζουν αυτοί. Σφίξαν τα γάλατα, κύριε Βαγγέλη. Δεν μου λέτε, κύριε Στέφανε. Διάλειμμα τα γάλατα. Διάλειμμα, να μας έχεις φτάσει στο ευαίσθητο σημείο. Εκεί ο Σαράντος έχει τα ζάχαρα τα αυτά, πάνω απ' όλα δεν μπορεί να βγει. Ζάχαρα φάλεμε και κανένα παιδάκια, ρε. Διάλειμμα. Ναι. Μετρόπολης 95,5. Η συχνότητα των σπορ. Goldmall.gr. Οι μεγαλύτερες προσφορές στη Θεσσαλονίκη με εκπτώσεις έως και 80% με ένα κλικ.
Δείτε σήμερα δείπνο υψηλής γαστρονομίας μόλις με 29 ευρώ στο πολυβραβευμένο Αλφρέντος στον πριβέ χώρο του Regency Casino Θεσσαλονίκη για μια μοναδική εμπειρία γεύσεων. Αποκτήστε τώρα το κουπόνι της προσφοράς στο www.goldmall.gr. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. Αν θέλεις να δοκιμάσεις γύρω σε ποιότητα και νοστιμιά που θυμίζει παλιό καλό καιρό, θα πας στις γύρω καρβουνιές. Όλα χειροποίητα και όλα στα κάρβουνα στις γύρω καρβουνιές. Αυτό που έλειπε από την πόλη μας, τώρα στη Τούμπα. Γρηγορίου Λαμπράκη με Διαγόρα Γωνία. Για delivery καλούμε το 231-0988-188. Ο γύρος ψήνεται όρθια στα κάρβουνα και όταν λέμε όρθια εννοούμε σε ειδική όρθια ψιστιέρα που λειτουργεί με κάρβουνο. Λοιπόν. Άλλο δεν έχεις να διαβάσει τίποτα. Έχω. Διάβαζε. Έχω. Εργάσου, βγάλε λεφτά με ροκάματο. Βγάζω. Να μας πληρώσεις. Έτσι. Πάλι μηνύματα. Τι έγινε. Τι, βγάλε και το 54-34 να δούμε τι γίνεται εκεί πέρα. Δεν έχω εκεί. Δεν έχει. Τι, τα άσβησες, τα χάλασες. Θα πω. Σε στέλνουν εκεί πέρα. Βάλει, πληρώνει ο κόσμος. Θα τα δούμε. Θα πω. Ότι αν θέλετε να ρίξετε τα χαρτιά και να δείτε το μέλλον σας. Θα πάτε στην κυρία Μαρία. Θα το λέω έτσι. Θα πάω. Ποντιακά στην κυρία Μαρία. Θα πάω να μάθω, γίνω κουμπάρος. Θα. Πληκτρολογήστε στο κινητό σας την ημερομηνία γέννησης του Νταλάρα 6949, τα 2 εφτάρια του Ζαγοράκη, τα 4-2 τα στημένα και το 6-3 της Χιχών με την Ρεάλ. 6-9-49-77-4-2-6-3. Πώς την είπαμε αυτήν? Κυρία Μαρία. Η κυρία Μαρία είναι φίλη μας. Είναι φίλη μας. Είναι φίλη μας. Κυρία Μαρία Χατζή είναι φίλη μας. Είναι φίλη μας. Σταμάτα ρε γήπα. Σταμάτα ρε γήπα ετούλη. Καμιά 57, 56, 57. Ω, μια χαρά είναι. Καλή, ε. Θα σε πάω. Με πας λέει, αφού πήγα μέχρι και 65 πήγα. Τι 65, χτύπησες 65 άρα. Τι χτύπησες. Χτύπησες φτερό. Τι κάσα από πάνω χτυπούσε να σε ανοίξει. Πάμε επόμενη γραμμή. Τι να πω εγώ. Καλημέρα. Τιμήτη, κυρία Μαρία. Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Εγώ είμαι Κώστα. Μάλιστα. Βαθύ Πασόκ μοιάζει αυτός. Ναι, ναι, βρωμάει Πασοκύλα η φωνή σου. Σε το 85 είστε Πασόκ. Τετράγωνο μουσι και μασέλα. Τετράγωνο μουσι και μασέλα. Λοιπόν, επηρεασμένος από την προηγούμενη ώρα, ήθελα να είναι ένα πράγμα που παρακαλώ εδώ και ώρα. Ναι. Ήθελα να είναι ο Μιχάλης που έχετε στο στούντιο ο ίδιος, αλλά με τη φωνή της Μαρούπα. Άμα γινότανε αυτό, αν γινότανε αυτό, συμπηλάω, θα ήταν Κώστα του καλύτερο. Δεν σε κάνω πλάκα. Ξέρεις τι έχω τώρα αυτή τη στιγμή. Μαρούπα, ένα 80, ε! Εγώ είμαι ένα Μιχάλη, Μιχάλη. Ένα μέτρο ποδάρι. Μιχάλη, σε ρώτησε κάτι ο Στέφανος προηγουμένως και δεν απάντησες. Να σε πω κάτι, την είδες τη γυναίκα στα ίσα του να μην κολλάς. Την είδες ή είναι με μπουρκα, πες την αλήθεια, γιατί έχω να σου προτείνω κάτι. Μιλήσα, μίλη, αφού την είδα. Κυρία Μαρούπα, τι λέει. Άκου, εάν είναι με μπουρκα όμως, θα σου προτείνω κάτι. Γιατί μπορεί να λες και ψέματα ένα 10%. Όχι, όχι, ρε. Άκου, πάρε μια κεραλυφή από το Βελόπουλο. Άκου ρε, ρε Μιχάλη, σταμάτα λίγο. Από... Δεν γίνεται τώρα. Κάνει και για αποτρίχωση σου. Μη μου τον αγριεύεις. Μη μου τον αγριεύεις και δεν έχω ενέση. Άμα είναι να κατέβει και στην Αραβία να πάρει μια κεραλυφή από το Βελόπουλο ευλογημένη. Γιατί του Βελόπουλου και κεραλυφές ευλογημένες είναι. Άκου, μπορεί να... Μη, καλός άνθρωπος είναι. Μπορεί να τον τύχουν τίποτα τρίχες εκεί πέρα, ρε παιδί μου, για καμιά αποτρίχωση. Κάνει και για αποτρίχωση αυτή η κεραλυφή. Κάτσε να μην έχουμε κανένα επεισόδιο τώρα εδώ πέρα και έρθει. Επεισόδιο. Δεν ξέρει τώρα τι μπορεί να κάνει. Δεν ξέρει τι μπορεί να. Άσε μην τα έχουμε τώρα, δηλαδή. Στέφανε, είσαι φορμαρισμένο, ρε. Είμαι μέσα στην αντίδραση στη φόρμα τώρα. Είμαι δυνατό. Να σου πω κάτι. Α, και ένα άλλο. Έλα, πες. Λοιπόν, όταν. Όχι να μιλήσω, άνθρωπο πληρώνει ρε να μα. Ναι, κάτσε να πει ο Φωτιάς. Το μεσημέρι μίλησα εγώ με τον Παναγιώτη από τα Εμμυράτα. Είναι πατέρα του. Άκου τώρα, είναι, δουλεύει εκεί πέρα στα Εμμυράτα. Είναι αυτό πάει, δουλεύει μέσα στην πρεσβεία. Έτσι έγινε το κονέ. Έτσι έγινε το κονέ. Τώρα που τη δίνει καλή ευκαιρία και τελοπών πάνε μαζί. Ναι, εκτό αυτό εδώ πέρα.
Επειδή έχει παρεδώσει και έχει κάποιον που μιλάει αράβικα και έτσι, καθώς είναι και βλέπανε με λαϊκό δικαστήριο. Είσαι στα καλύτερά σας, είστε. Δεν μπορώ να. Φαντάζεσαι να λέει να με δει σε μένα τώρα εδώ στο δήμαρχο το δικό μας από το λιμάνι. Στην Αίγυπτο να... το βλέπουν λαϊκό δικαστήριο. Ναι, μέσω του YouTube βλέπανε. Μιχάλη, είχα ένα τελευταίο. Ο Σαββίδης πούλησε οι Ιάπωνες, να του ξέρεις, ξαναξεκινάνε τα καράτε. Μην του ξεχνάς αυτό. Έξι δίσεις λέει πούλησε τα καπνά. Χαρακύρια θα κάνει η Θεσσαλονίκη. Εκεί πάνω ήμουν εγώ, ξέρω το τέλειο. Άντε καλή νύχτα. Γεια σου, αδερφέ. Πάμε παραμένη γραμμή. Έλα, φίλε. Χαίρετε. Χαίρετε, κύριε. Bomber Salonica Ghost Club Original. Καλό στον Originalista. Λοιπόν, σήμερα οι αεξίδες ήταν στη τιμητική τους, να πούμε τρομεροί. Ναι. Γιατί εγώ να νιώθω άσχημα που θα πάρω αυτό το πρωτάθλημα και πέρσι πώς πήραν αυτοί το κύπελο και ο Κίζας και ο Μίζας και το Goal of Sight και ιστορίες και ο Μάτος. Πω, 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 ροδάνει η γλώσσα τους, ναι. Εκεί είναι, φίλε, ψέματα είναι. Δεν ξέρω, εγώ ακούω, καταγράφω τα γεγονότα. Το γεγονότο. Ναι. Και αυτοί πέρσι στα χαρτιά το θέλανε. Α, είσαι τον παπά τώρα. Το θέλανε. Γιατί εγώ έκανα κάτι, ρε φίλε, για να το πάρω στα χαρτιά. Αυτοί μόνοι τους βγάλαν τα μάτια τους. Σε δικό τους δηλαδή πρωτάθλημα βγάλαν τα ματάκια τους. Ναι. Ναι, φίλε, όλα στρωμένα ο δρόμος τέτοιο. Μία. Άκου, φίλε, πάω ξύ, χάνεις το πρωτάθλημα από τους οπαδούς σου και από τον πρόεδρό σου. Πώς αισθάνεσαι, αυτό είναι ερώτημα ραπ. Ο Παοξής νιώθει ότι το κλέβουνε, φίλε. Με τι θα πει, ρε φίλε, εντάξει, μου το κλέβουν, ό,τι να είναι. Η ίδια εκδίκαση είναι με εκείνο που με πήραν εμένα στα χαρτιά, που ψάχνανε ό,τι να είναι μάτς που είχε γίνει πριν 5 μήνες και πήγε στα δικαστήρια και το πήρανε. Τι σχέση έχει αυτό, ρε φίλε. Αντικειμενικά δηλαδή. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Λένε αυτοί που πάθαν τέτοια ζημιά να θέλουν να το πάρουν έτσι. Ναι, ναι, ναι. Και είναι και ο Καστοριανός, ο οποίος κάνει εκπομπή στην Καστοριά FM και λέει δεν θέλω τέτοιο πρωτάθλημα εγώ σαν αεξής. Ναι. Έλα ρε τώρα, μα αεξής είναι τώρα αυτός. Σαλιάρης είναι. Τι είναι τώρα να πούμε. Σαλιαμάλιας. Κάτι, σε παίρνω και εγώ τηλέφωνο και σε λέω πάω Κραυτόπουλε, η καλύτερη ομάδα μπαίνει το πρωτάθλημα. Γεια, εντάξει να κάνουμε. Μάστο, μα. Ναι. Ωραίος. Ωραίος. Ποια ερωτήματα έβαλες, δε, εσύ, είχες βάλει για το... Άκου. Μαρνίτα λέει και διαθύμιση, περιμένω Θόδωρα από Αθήνα να βγει να ουλιάξουμε από το γέλιο, λέει ο Θουβού Ακροατής. Λοιπόν, τα ερωτήματα είναι τα εξής. Ναι. Τώρα που η ΑΕΚ θα πάρει το πρωτάθλημα στα χαρτιά όπως ο Ολυμπιακός με τον Βάλντερ, οι αεξίδες θα πρέπει να νιώθουν περήφανοι ή να νιώθουν άβολα. 49% θα πρέπει να γουστάρουν, 51% θα πρέπει να νιώθουν άβολα. Το άλλο ερώτημα. Εσείς που βρίσκετε στο εξωτερικό, αν γίνει πόλεμος Ελλάδα-Τουρκία, θα έρθετε να πολεμήσετε ή όχι? 54% ναι, 46% όχι. Και τι πιστεύετε ότι θα γίνει με τη δίωξη του κυρίου Μαρινάκη? 68,2% θα χαθεί η εισαγγελέας και θα ψάχνει Νικολούλη. 26,4% θα αθωωθεί. 5,4% θα καταδικαστεί. Αυτά ήταν τα ερωτήματα και αυτά ήταν τα αποτελέματα που λέει ο Κόκκινος της ψηφοφορίας στο rapto.gr. Ακούω τώρα εγώ. Εγώ θα σου πω. Τα τέτοια μας, ό,τι και να γίνει, το πιθάνημα το παίρνει η καλύτερη ομάδα. Όπα. Να τον... Να. Ναι. Να. Τον... Ναι. Τον Μαρινάκη θα τον κλάσουν από εδώ μέχρι το άλλο σύμπαν. Να. Γιατί να. Δεν υπάρχει κυβέρνηση, ρε φίλε. Αυτοί κυβερνάνε 5-6 άτομα. Μα η δικαιοσύνη... Τι μαμά, τα λέω νεαρός, τι μαμά. Η δικαιοσύνη είναι τυφλή, δεν το πιστεύετε αυτό? Τυφλή, γκαβή. Είναι τώρα, ποιος κυβερνάει, ο ΣΥΡΙΖΑ και τώρα και Χαζομάρης, ο Μελισανίδης διοικεί, ο Σαφίδης, ο Τάιγκερ. Μάλιστα. Όπως έχει τα λεφτά. Ναι. Και το άλλο, ρε φίλε, ναι, πιστεύω πρώτη γραμμή για την Ελλάδα, γιατί όχι, ρε, εννοείται. Πρώτη γραμμή. Τι πρώτη γραμμή, Κολομβιανή. Γιατί εγώ πιστεύω, ρε φίλε, που δεν πηγαίνει. 90% στην Ελλάδα είναι αντιρρησίες συνείδησης. Τώρα θα μας τρελάνεις τώρα. Ιεράχοβες. Παλατιπόδιδες, σουρωμένοι. Κομμουνιστές.
Ναι. Θα πα στην πρώτη γραμμή και θα φωνάζω. Οι Χρυσαυγίτε πουλάνε τα σπίτια του στους Τούρκους. Μην με σκοτώσεις, ήταν πέναλτι. Πάμε επόμενη γραμμή. Τη σφαίρα ήταν offside. Το πιο ωραίο το είπε. Το είπε ένας ακροατής. Άμα γίνει Ελλάδα-Τουρκία, λέει, και μας κερδίσουν οι Τούρκοι. Την άλλη μέρα ο κόκκινος, το Μετρόπολης θα το πάρει ο Τούρκος, λέει. Θα λέει. Ολυχρονεμένε μου παθά. Οθκελδί αφέντη. Οθκελδί. Οθμπολδού. Θα φάλασω εδώ πέρα και θα το μαγεύσει. Γι' αυτό το έχω δει. Εγώ που από μικρό παιδί μου φενέρ μπακθέ. Ανατολού εφέ. Ανατολού εφέ. Ιντερ Τούρκου Τούρκου. Καλημέρα στον επόμενο κύριο, ναι. Ελαράμπ. Όπα. Πολύ αργής ρε φίλε. Λέγε. Λοιπόν, φίλε, εγώ θέλω να σου πω λίγο για τον ΠΑΟΚ. Με όλα αυτά που γίνανε από εκεί που ήμουνα απλά φιλάθλος, έχω γίνει οπαδός ρε φίλε. Και το κόβω να γίνομαι πιο φανατικός από ποτέ. Μπράβο. Γιατί ρε φίλε δεν γίνεται να πολεμάνε τόσο πολύ το Σαββίδη. Επειδή είναι ο Σαββίδης, όχι επειδή είναι ο ΠΑΟΚ. Ξέρουμε ότι πολεμάνε το Σαββίδη και έχει τον ΠΑΟΚ. Από εκεί και πέρα βλέπουμε ότι τα κανάλια κάνουν του μπεκί. Σε λίγο θα μας πούνε ότι το καράβι μέσα είχε ζάχαρη άχνη. Φαρινάπ. Φαρινάπ. Σου μπορεί μόνο του. Ναι, ναι. Δηλαδή ρε φίλε θα μας τρελάνουν. Τι πρέπει να γίνει δηλαδή. Πρέπει να κοπεί η χώρα στα δύο. Να κοπεί στα δύο. Γιατί πότε κόπηκε. Θα κοπεί έτσι όπως πάει. Θα κοπεί. Τι θα γίνει. Μας δουλεύουν. Ποιος συμφέρει. Ποιος συμφέρει. Ποιον συμφέρει. Εμάς ή αυτούς. Αυτούς, αυτοί έχουν όλο το χρέος πάνω τους. Εμείς γεια σας, φιλάκια, φύγαμε. Σωστός. Μ' αρέσει το σκεπτικό σου. Ωραίος. Έτσι δεν είναι. Έτσι είναι. Μόνοι μας. Η Αθήνα τρώει, η Μακεδονία παράγει. Έτσι πάνε. Έτσι είναι, φίλε. Ας πάνε το χρέος πάνω τους. Να φέρουν και κάμια 10 καράβια ζάχαρη άχνη να ξεχρεώσουν. Ναι. Βάλε εγώ baking powder. Ναι. Βάλε ό,τι θες. Ξέρω εγώ, βάλε και αλεύρι. Καλώς. Καλώς. Έγινε. Καλό βράδυ. Καλώς. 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 Αυτό με έκανε από φίλαθλο παδό. Και έχει συσπηρωθεί και ο κόσμος γύρω από τον Ιβάν Σαββίδη κατά γιατί κάποιον τρόπο. Για πρώτη φορά μετά από 5 χρόνια. Καλημέρα. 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 Παγκαιορίτης. Καλώς τον Παγκαίο. Είστε καλά. Ναι. Τι έγινε με τον ΠΑΟΚ, δεν έμαθα. Δεν έγινε ακόμα τίποτα. Τίποτα. Τίποτα, τίποτα. Θα μάθουμε από εβδομάδα, σε 2-3 μέρες μάλλον. Πολύ ωραία τα είπε ο φίλος. Κι εγώ δεν ήμουν τόσο πολύ ποδοσφαιρόφιλος, αλλά με αυτά και με αυτά είναι η αγανάκτηση σε όλα βέβαια. Ναι. Αλλά ένα ναι. Από μικρός πάω, αλλά δεν πολύ ασχολιόμουν, ήμουν εντάξει. Απλώς. Τώρα ναι, και σας ακούω και την εκπομπή σας. Η μαρμίτα μήπως είναι σαν το στην υγειά μας. Σαν το... Σαν το στην υγειά μας, με ποτά και τέτοια και φαγητά. Προσπαθούμε ακόμα, δεν έχουμε τη στήριξη κατά κάποιο τρόπο. Low budget. Τι ναι. Στήριξη είναι. Πρέπει να πάτε σε κρατικό κανάλι και θα τα κάνετε όλα ωραία. Ναι. Αν γίνεται. Αυτό είχα να πω, τίποτα άλλο. Να έτσι ένα, μια ενημέρωση, γιατί δεν άκουσα τίποτα άλλο. Ούτε εμείς. Ο ΠΑΟΚ έκανε πως, τιμωρία τέτοια. Τίποτα δηλαδή. Ακόμα. Όχι, όχι, τα ίδια δεν υπάρχει κάποια. Με Τετάρτη θα βγει. Ο Γρηγόρης είχε δίκιο και ας τον κορυδεύανε. Ο Γρηγόρης είχε δίκιο. Τετάρτη, μεγάλη Τετάρτη. Μπα, αυτήν. Πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα θα ξέρουμε. Αναγκαστικά, μέχρι Παρασκευή αναγκαστικά. Εγώ πάντως βλέπω Ολυμπιακός θα το πάρει πάλι το πρωτάθλημα. Πάμε επόμενη γραμμή, δεν νομίζω η ΑΕΚ θα το πάρει. Εγώ λέω ότι θα πάρει Ολυμπιακός, θα βγει Champions League. Πάμε. Έλα φίλε. Στην υγειά μας ρε παιδιά. Έλα ρε, πού είσαι ρε. Έλα ρε, τι γίνεται. Τι γίνεται ρε Άρβιν. Καλά ρε. Μας πήρανε τον άλλο στο Κατάρ ρε, τίποτα δεν έκανες να το κρατήσεις εδώ. Άκου τώρα. Μας πήραν τα Κατάρ Airways. Ναι, λέγε. Αυτά που λέει το Φωτιάδη δεν τα πιστεύω πια. Άμα υπάρχει νύφη από Εμιράτα με γκαμίλες. Γκαμίλες, ναι. Το Παρίσι είναι πρωτεύουσα της Αλβανίας. Το Παρίσι είναι. Πρωτεύουσα της Αλβανίας, καλά σε λέω. Ναι. Πού είναι, εκεί πέρα τον ακούω, δεν μιλάει. Δεν θέλει να μιλήσει μαζί σου. Δεν μπορεί να. Κιότεψε! Κιότεψε! Τι λείπει, πει, έκανε. Η φίλη στην κάλτσα έφτασε.
μόλις άκουσε. Ναι. Πώς έκανε το προξενείο να μας πει λίγο. Δεν μιλάει. Αυτό δεν μπορώ να σε πω. Και έσταξα και χοντρά λεφτά για να φτάσουμε εκεί κάτω. Το ξέρει αυτός ότι εσύ πήγαινε στα στούντιο. Κοίταξε, τέλος πάντων, με σένα έχουμε τελειώσει και τελείωσε. Στα στούντιο τι πας, το ξέρει. Άκουσες τώρα τι είπα. Εγώ είμαι με Μιράτα, δεν μιλάω τώρα με Αλμπασάν. Του Αλμπασάν, ξέρω εγώ. Που ανέβασε στο Facebook μία με ένα string. Αυτό μη θα σε κλείσουμε. Μην κάνεις, γιατί εδώ πέρα είναι χιλιάργο. Don't mess with what the others. Don't mess. Είναι χιλιάργο και δεν το πληρώνεις εσύ. Ποιο χιλιάργο, τι είπα. Αλλά το πληρώνει ο αρχηγός. Ξέρεις ο Τριάδη τι μασάζ κάνουν εκεί πέρα. Τι είπα, τότε βρει. Τι είπα, ρε. Μην δε ούτε να κάνεις. Το είδες. Το είδες. Τις είδες, δεν τις είδες. Τις είδες, ρε παιδί μου. Αυτό είναι. Τι είναι εδώ. Πέντε. Πάμε παρακάτω. Άλλο τι μπορείς να λέω. Μη μου τον εξαγριώνεις, Έρβιν. Γιατί, ρε, δεν απαντάς φοβάσαι, ρε. Μη χαλάς το προξενιό, το ανυπάρκτο. Έχω τελειώσει, ρε. Τώρα έκανα μια προσφορά. Πήγα τα 500 στρέμματα που ήταν, τα ποτιστικά που ήταν, πήγα στα πρόβατα. Και κατέληξα με τον κουμπάρα μου και με λέει καλύτερα να πας εκεί πέρα, γιατί 25 καμήλες 30 χιλιάρια έχει. Και έχει παστορμά και γάρα. Τι καμήλες, Φωτιά, πάλι στο στούντιο θα πας. Και θα κάνει παρέλαση από το λιμάνι στο Μέγαρο Μουσικής. Και θα βλέπει και ο Σαββίδης από το τέτοιο. Ρε, μήπως όλες οι καμήλες εκεί στο Κατάρ κλάσανε και σηκώσαν το κόκκινο νεύος στη σκόνη που ήρθε εδώ πέρα. Τι λες, εκεί στην Κρήτη δεν μπορούν να βγουν. Παρέλαση. Πότε θα γίνει το προξενείο. Σαν να λέμε, ρε, 25 φρεγάτες, ρε. Ξέρεις τι είναι, 25 φρεγάτες. 25 φρεγάτες είναι 25 καμήλες, ε. 25 με ρε, Μιχάλη, 0-100 έχεις 7 μέρες. Πότε θα γίνει, ρε, το προξενείο. Δεν σε διάφερε, έγινε, ρε, φίλε. Έγινε, ρε, φίλε, τώρα. Τώρα ορίζουμε ημερομηνία. Πώς δεν κοστίζεις, ρε, λέει τον κόκκινο, ρε, κόκκινε. Τρέχα, ρε, άντερ, Συριακό Κιβώτιο έχεις, εσύ πας γούμε. Συριακό Κιβώτιο έχεις. Ναι, ναι, εγώ έχω Κιβώτιο, εσύ έχεις. Άσε, πάλι στο στούντιο θα τρέχεις. Πάμε, φύγε, Αλβανόφωνο. Τελείωσε, πάει παρακάτω. Μας πήρανε το κορμί, ρε, Έρβινα. Λέγε. Ορίστε, επόμενος. Καλημέρα, κύριε. Ναι, καλημέρα. Καλώς το να. Στέφανος από Λάρισα, τι γίνεται. Καλά σου, Στέφανο. Συνονόματε. Να πω την καλημέρα μου και στον παραλίγο συμπολίτη μου, το Μιχάλη το Φωτιάδη. Παραλίγο γιατί. Α, ναι, Λάρισα, ναι. Το ξεγέλασε την ταινία του. Στέφανε, τι να κάνουμε. Αλλά Μιχάλη, από λίγο τα δικά μου και στο τέλος θα σε κάνω μια παράκληση. Ραπτόπουλε, χάτευα σήμερα στο ίντερνετ και έπεσε το μάτι μου πάνω σε ένα χαρακτηρικό ενός Ισπανού ζωγράφου. Ο ύπνος της λογικής γεννάει τέρατα ήταν ο τίτλος. Ναι. Σε λίγο καιρό Ραπτόπουλε θα είναι Γρηγόρη μου, Βασίλη μου. Και θα βλέπουν το μαύρο πρόβατο εσένα. Λοιπόν, αυτός πήραν πολύ αέρα τα μυαλά του. Όταν δίνεις προγνωστικά με δύο επιλογές επαλήθευσης, μαθηματικά κάποια στιγμή θα καταλήξει το 50%, έχει τώρα 80%, σε ένα τέτοιο μήνες θα πάει στο 50%. Ναι. Κύριε Χατζινάκο, βιαστήκατε να κάνετε cash out. Βιαστήκατε πολύ. Γιατί το λες αυτό? Εγώ καταλαβαίνω πέντε πράγματα, αλλά εντάξει, ας το πει ο ίδιος. Γιατί σου λέει 80% αυτό που λέει είναι περιστασιακό. Ναι. Και εγώ μπορώ να πιάσω ένα Σαββατοκύριακο, μπορώ να πιάσω 30 παιχνίδια. Τι πάει να πει, ότι έγινε ένα William Hill. Δηλαδή του λες ότι το μάκρος του χρόνου. Σου λέει ότι δεν είναι. Ότι άσο δύο, δεν υπάρχει το μπάσκετ. Δεν έχει το μπάσκετ χ. Δεν έχει το μπάσκετ χ. Α, το 2, 50, 50, ένα νόμισμα, άμα το ρίξει 100 φορές, 50 θα έρθει κορώνα, 50 γράμματα. Αυτό θέλει να σου πει. Ναι. Κατανοητό. Ότι βιάστηκε, αυτό θέλω να πάω. Μα είχε μια διάρκεια ενός χρόνου, εντάξει, να καταλάβω να πω, δεν είναι αντίχη. Άρα πρέπει να το τσεκάρουμε εδώ κι άλλο. Πρέπει να συνεχίσει να το τσεκάρτε. Ας την εκπομπή. Άμα θέλει εκπομπή, ας κάνει μια δικιά του. Ας κάνει ιντερνετική εκπομπή στο ράδιο μόνος του. Εγώ σήμερα με είπε ότι ήρθε ένα ιντερνετικό αυτό και τον ζήτησε να πούμε συνεργασία. Όποιος προλάβει, με λέει. Να μοιράζει, θα στρώσουν τα πράγματα. Αυτό είναι στη βάση, ναι, που πρέπει. Όποιος προλάβει. Σε περίπτωση, Μιχάλη, που η πατριώτησά μας η Λαρισία τα χάσει τα κιλά, ενδιαφέρεσαι. Ναι, καλά. Καλή ερώτηση. Όχι, δεν γίνεται τώρα. Γιατί έχει δώσει λόγο. Έδωσα τον λόγο, γιατί εγώ προσπάθησα δύο εβδομάδες και δύο εβδομάδες βγήκανε άχρηστε. Τι προσπάθησα. Περιουσία είναι αυτή. Όχι, σε περίπτωση που χάσει τα κιλά, δηλαδή αξίζει. Τώρα δεν αξίζει. Αυτός είσαι. Δεν αξίζει. Το έρχεσαι στην καλή τώρα εκεί κάτω. Βέβαια.
Όταν πότε πάμε για επίσημα, Στέφανε, για επίσημα εκεί, Μιχάλη, πότε πας. Άκου να σε πω, γιατί θα το ακούσει και ο Κωστής και ο Στέφανε. Πες να μάθουμε. Ναι, άκου, ναι, άκου, ναι, ακούω, ακούω. Όταν έγινε η γνωριμία με τον κτηνίατρο, που θα του κάνω και αυτόν ενέσει σαν τον Τορόντο. Αυτό θέλει κλωτσιές τώρα, Μιχάλη. Μας πούλησε. Κλωτσιές, μόνο κλωτσιές. Μας έστειλε στη Λάση. Μιχάλη, επειδή είπες τώρα... Μην αγριεύεις. Τι έκανε αυτός, τι σε είπε. Όταν βγήκαμε το Σάββατο, δηλαδή με λέει, θα πάρω το τηλέφωνο και εγώ την άλλη μέρα, Παρασκευή ήταν, το Σάββατο την παίρνω. Αυτήν, από τη Λάρισα. Ναι, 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 ναι. Και ήταν σε ένα κομμωτήριο εκεί στη Λάρισα, δεν ξέρω πού ακριβώς τώρα. Εντάξει, ναι. Τέλος πάντων, τη λέω, καλημέρα, είμαι ο Τάδε, είσαι ο Τάδε. Ναι, ναι. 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 Λέω, είμαι εκ μέρους αυτό. Να λέει, είμαι σε ένα κομμωτήριο να μιλήσουμε, ξέρω εγώ, μετά λέει, καμιά ώρα. Ναι. Εκεί πέρις. Που μιλούσαμε, ξέρω εγώ, με λέει πάρουμε 7,5 ώρα. Ναι. Δεν προλαβαίνει. Εκεί που καθόταν με αυτό το κουμωτή, έπεσε κάτω. Έτσι ξεκίνησε. Πώς έπεσε κάτω? Έπεσε, ζαλίστηκε, έπεσε κάτω. Μόλις άκουσε ένα. Μιλήσαμε, κάναμε μετά από λίγο. Ποιος είσαι ο Ραπτόπουλος του τηλεφώνου? Έχουν σώσει. Κάτσε να μάθουμε, μην μιλάς. Κάτσε να δει που πάει τέτοιο. Τέλος πάντων. Μιλάει 7,5 ώρα, τη λέω πώς, τι έγινε. Να λέει, καλά που με κράτησε, λέει, αυτός ο κομμωτής. Ναι. Γιατί θα χτυπούσε το κεφάλι μου, εγώ χωρίς να ξέρω τώρα τι γίνεται και πώς. Τι έγινε, πρόβλημα. Τι έγινε. Το πρόβλημα είναι ότι έχει σοβαρό υγείας. Σοβαρό υγείας? Ναι, έχει καρκίνο. Έχει καρκίνο. Ναι. Από εκεί ξεκίνησαν όλα. Και το θέμα είναι ότι εμένα με λέει, πάρ' μου 3 η ώρα τη νύχτα. Να κάνω 3 η ώρα τη νύχτα. Ναι. Για να μην ακούσει η μάνα μου. Και να μην ακούσουν, δηλαδή. Εντάξει, υπάρχει η μάνα τώρα η οποία ελέγχει την κατάσταση. Εντάξει. Αλλά ναι, αλλά την άλλη μέρα την Κυριακή. Κάτσε. Ακούστε, έχουνε. Ακούω, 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 Μιχάλη. Ναι. Ναι. Ερχόμουν εδώ, ερχόμουν, ας πούμε, για το τέτοιο. Ναι. Για το λαϊκό δικαστήριο. Πες το Συριακό Κιβώτιο και εσύ. Λέγε. Όχι, όχι, όχι. Ερχόμουν εδώ και βάζει ανοιχτή ακρόαση και λέω, ας ανάψει ένα κερί εδώ στην Αγία Ξένηση. Έγινε ένα κλεισάκι, λέω, την ξέρει, την ξέρω, μου λέει. Και βάζει και να ακούει η μάνα τη. Ανοιχτή ακρόαση που μιλάω με αυτήν. Ναι. Και πες. Εσύ θύχθηκες, ας πούμε, και λες, τι... Λέω τώρα τι γίνεται, δηλαδή 3 ώρα τη νύχτα να με βάλει να μιλήσω, να μην ακούσει η μάνα της και μετά την άλλη μέρα την Κυριακή. Τη χειραγωγή η μάνα, ρε. Τη χειραγωγή η μάνα, ρε. Τη χειραγωγή η μάνα. Καταλαβαίνεις. Η μάνα χειραγωγών της κόρης. Και τη δευτέρα. Όχι, τη δευτέρα το απόγευμα την παίρνω τηλέφωνο να μάθω γιατί δεν πάει στο γιατρό. Ναι. Κάποιες εξετάσεις. Και με λέει δεν έχω μονάδες. Ναι. Στο κινητό. Λέω και εγώ την Τρίτη το πρωί θα σπάω στην κινητή τηλεφωνία να βάλω. Ρωτάω, ξέρω εγώ, με λέει έχει 3 κινητά, λέει. Δεν είναι τέτοιο. Με συμβόλαιο. Πες μου εσύ τώρα, εγώ τώρα τι πρέπει να κάνω. Τι έκανες, έφυγες. Όχι, έφυγα. Αρχίσε να την ψηλιάζω. Λέω τι γίνεται εδώ, κάπου βρωμάει. Κάτι γίνεται εδώ. Το πήρες χαμπάρι. Το πήρε χαμπάρι. Αυτό είναι. Καταλαβες. Κατάλαβες, Στέφανε. Κατάλαβα. Κατάλαβα, απλά μια συμβουλή να το δώσω τώρα πριν κλείσω. Επειδή απειλή ακούω συνέχεια τον Τορόντο και τη χάνει, πήγαινα και εγώ παλιά στον Ηρακλή. Ναι. Ο Τορόντο, Μιχάλη, το φυσάει το χρήμα. Κοίτα μην απειλείς τον δικηγόρο, σε βάλει πάλι κανένα μεγάλο δικηγορικό γραφείο και σε κυνηγάνε μέχρι να πατήσει μαύρο χιόνι. Ανάξει το νου σου λίγο, να φυλάγεσαι. Καλά σε λέει. Μην απειλεί. Καλά σε λέει ο φίλος. Μην απειλεί. Συνετίζει, καλά σε λέει. Ξέρεις από πού είναι. Μην απειλείς. Γιατί σε καλό άτομα, στην Κρήτη έχω. Φύγε, φύγε. Τον έχω. Στην Κρήτη γραμμή. Καλά σε λέει, είσαι λίγο... Κλόπ δικηγόρος, κάτω τα χέρια από Κατζινάκο. Είναι ο ηγέτης, είναι ο Μουρίνιο, είναι ο Νορέιβε, ο Κοντίζας του στοιχήματος. Κοντιζάς. Ναι, είναι. Κοντιζάς. Τώρα τι σε πήρε τώρα ο Κοντός, τι ήθελε. Τι ήθελε. Τι ήθελε. Να πάω να κλείσω το μαγαζί μετά γιατί είναι κλειδιά. Δεν είναι κλειδιά. Όχι. Μα τρελάει το δηλαδή. Τι δηλαδή μα τρελάει. Θα πάω να το κλείσω. Τα γυαλιά μου τα βρήκε. Εκείνη τα γυαλιά σου. Πάμε να τα πάρουμε μετά. Εντάξει. Καλημέρα. Στροδοκάμιλε με φράντζα. Καλημέρα. Φαγώθηκε στο διαβάλι σου. Κατσιγκάκο 11 στα 11. Μιλάτε ακόμα. Έχει μοιράσει λεφτά το παιδί 2 μήνες να πούμε σε όλου. Και ένα σουνάκι δεν πήγε να το κεράσει. Συγγνώμη, συγγνώμη, δεν έχω πάρει. Του το Βασίλη να πούμε διαβάσει. Εδώ να κάνουμε κουμπί. Κουμπί. Είναι κλειδιά. Κάτσε τώρα, τι δουλειά έχει του στοίχημα με τα κεφιά. Να κατέβεσαι, μην. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Δικηγορικό γραφείο, Προβελέγγυος Υιός. Είμαι εκπρόσωπος του κυρίου Ηρακλειδέα από το Τορόντο. Α, είναι ο νομικός. Καλά να πάρεις, Μιχαλιά, άκουγε τώρα. Και θα ήθελα να μιλήσω ευγενικά με τον κύριο Φωτιάδη. Ορίστε, πάρ' τον. Σας ακούω. Εδώ κοντά. Πιο κοντά στο δικηγόρο, να σε ακούει τώρα. Παρακαλούμε, κύριε Φωτιάδη, αληθεύει ότι απειλήσατε με ενέσα τον πελάτη μου? Εγώ. Το είπε δημόσια, ναι. Το είπε, το δημόσια. Και τι έγινε? Στην κάμερα. Απείλησε κι αυτός.
Απείλησα εγώ, απείλησα αυτό και γίναμε τώρα κλουβάκατα. Στο σχολείο τα γνώστηκαν συχνά, κύριε Φωτιάδη. Εγώ καταρχήν όταν ξεκίνησα από τον Σεπτέμβριο, έτσι με τον Κώστα τον Ραπτόπουλο, γιατί τον βοήθησα. Γιατί δεν φωνάει τώρα, μαλάκα. Μην αποφεύγετε την απάντηση. Ήταν συγκεκριμένη η ερώτησή μου. Ναι. Στο σχολείο τα γνώστηκαν συχνά. Εγώ. Ναι, ναι. Όχι. Μάλιστα. Με τις γυναίκες είστε βίαιος. Όχι. Γι' αυτό είχα 21 χρόνια δεσμού. Κατάλαβες. Συγχαρητήρια. Αυτό. Ποια είναι η γνώμη σας για τον Κυριακό Παπαχρόνη? Το ξέρω. Ωραία. Προσωπικά ο ίδιος τον ξέρετε, γνωρίζετε? Όχι. Απλά τον έχω ακουστά. Πόσο συχνά χρησιμοποιείτε την ενέσα εναντίον των εχθρών σας, κύριε Φωτιάδη? Την ενέσα? Ναι, ναι, ναι. Την ενέσα? Τώρα για τον γιατρό είπε, τον για τον γιατρό την είπα. Ναι. Τι περιέχει αυτή η ενέσα, κύριε Φωτιάδη? Είστε υποχρεωμένος από τον νόμο να απαντήσετε σε αυτήν την ερώτηση. Α, δεν μπορώ να σου πω τι έχει. Γιατί όχι, είστε υποχρεωμένος από τον νόμο. Καλή ώρα να το πούμε. Αυτή τη στιγμή μπορεί να ακούει και η δίωξη. Κι ας ακούει. Τίποτα άλλο. Ξέρετε πόσα χρόνια έφεγε ο τελευταίος που απείλησε με ενέσα τον κύριο Ηρακλειδέα από τον Δωρόντο? Πόσα χρόνια έφεγε φυλακή? Κι ας έφεγε. Το ξέρετε ότι υπάρχει νόμος περί δημόσιας απειλής με ενέσα? Εσείς τώρα τι θέλετε να κάνετε? Οι συνταγματολόγοι, κύριε Φωτιάδη, δεν βλέπουν ταινία εχθρών, νομίζετε? Εσείς τώρα τι θέλετε δηλαδή? Για πες μου τώρα δηλαδή. Εσύ τώρα γιατί βγήκες τώρα να με πεις? Δέστε πρώτα τα βρες τις εκπομπές στις αρχές από τους Σεπτεμβρίου. Για να μιλήσουμε. Άντε γεια ρε φίλε τώρα, άντε τώρα. Μην κλείσετε στο δικηγόρο. Θα έρθει να μας έχεις αγωγές και μιλήσει εδώ πέρα. Εμείς τι φταίμε ρε φίλε? Εμείς τι φταίμε τώρα? Όχι ρε, δεν είναι. Μας κλείσουνε μέσα στα αυτόφορα Παρασκευή. Όχι, δεν έχει. Σκοτεινά είναι εκεί μέσα. Ξέρω, έχω πάει. Έχεις πάει? Έχω πάει και έχω πάει στη Δύση. Στην Ανδριανόπολη πήγες? Στον έδρα τον άλλον που είχα εγώ στο σπίτι μου εκεί. Τον Αστικατζή όμως δεν τον έδρες. Φοβήθηκες. Κιότεψες. Όχι μωρέ κουμπάρε τώρα. Κιότεψες. Πάμε παρακάτω. Μας έφαγε το μωρέ ένας λεφοριατζής τώρα. Άιντε τώρα. Καλημέρα, ναι. Καλημέρα. Γεια σας. Εγώ είμαι ωραία. Φοιτής από Κομωτινή, με θυμάσαι? Καλώς το, πώς δεν θυμάμαι βέβαια. Έπαιρνα παλιά τη χάδια και έξω από το γήπεδο του αγροτικού, αν θυμάσαι. Στο 1-1 με τον Άρη. Ωραίος, ναι. Δεν τα σουλάει. Ποιος ήταν? Α, ναι. Ναι. Που έστασε μπουστάρδες στα παπούτσια του ο Βαλκροκόρακας και το πάρουν η γυναίκα μετά. Μόνο στα παπούτσια. Λοιπόν, καταρχάς ο προηγούμενος λέει, άριξε ένα κέρμα 100 φορές, θα είναι μια 50 κορώνα, 50 γράμματα. Ναι. Δεν γίνεται αυτό. Μπορεί να είναι και 70-30, τέλος πάντων, άκυρο. Στατιστικά λέει ότι όταν 50-50 είναι να πέσει κορώνα ή 50 γράμματα. Ναι. Αυτές είναι. Καλά, ναι, μπορεί να μην αυτό λέμε. Βάλει 100 φορές μπορεί να τύχει 70 και 30. Ναι, ναι, εντάξει. Ναι. Ραπτόπουλε, λίγο τη γνώμη σου για το γιατρό τον Ηρακλειδέα που. Ηρακλειδέα, τέλος πάντων. Που δεν έρχεται άλλο. Ναι. Το θεωρείς έντιμο που άλλαξε ομάδα? Κοίταξε. Εγώ θεωρώ οτιδήποτε μπορεί να αλλάξει εκτός από παιδί. Ρε φίλε. Εμένα μου άρεσε μια απόψη, σου παοξίσει με νομίζω, το έχω πει. Ναι, δηλαδή, το τι αισθάνεται ο κάθε ένας μέσα του, μόνο παιδί δεν μπορεί να αλλάξεις. Ο Βοσκόπουλος το άλλαξε γι' αυτό. Η χαρά είναι δικιά μου, δεν είναι δικιά μου η χαρά. Τέλος πάντων, παιδιά δεν μπορούσαν να κάνουν ούτως ή άλλως. Μπέρδεμα μεγάλο. Εγώ πιστεύω, φίλε, την ομάδα σε επιλέγει αυτή, δεν την επιλέγεις εσύ. Δεν γίνεται να αλλάξεις ομάδα. Τι, μέχρι σήμερα να κλείσει και από αύριο ξανθεί. Πολλοί άλλαξαν η ομάδα. Με το ζόρτε που σου ρίξα, έχω ένα φίλο μου, συμμαθητή μου, ο οποίος είναι δίδυμος με έναν. Είναι δύο αδέρφια δίδυμοι. Ναι. Ο ένας είναι το Αριανός και ο άλλος είναι το Παοξής. Και τι είδε, αντάλλαξαν? Περίμενε. Ο Αριανός πήγε μια μέρα. Είναι οι ίδιοι αυτοί. Πήγε μια μέρα στο Χαριλάου και οι άλλοι νομίζαν ότι είναι ο Παοξής. Τον κάναν μπαούλο στο ξύλο, ναι, και έγινε Παοξής μετά. Επειδή το σαουλιάσαν οι Αριανοί στο ξύλο. Πραγματικότης. Καλά, και στη ΔΕΗ δουλεύει. Ονόματα δεν λέμε. Καλά, δεν χρειάζεται να μου πεις. Σε πρίξω. Αλλάζεις ομάδα, φίλε. Αλλάζεις ομάδα. Εντάξει, είσαι σίγουρος ότι αυτοί που δουλεύουν στο Μετρόπολης 11 χρονών ήταν όλοι παοξίδες, 12? Όχι, εννοείται, εντάξει. Άλλαξα και αυτή η ομάδα. Είναι σε πρίξω. Μην το λες. Αλλά... υπάρχουν πολλοί που αλλάξανε ομάδα. Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να αλλάξουν. Υπάρχουν πολλοί που αλλάξανε θρησκεία. Υπάρχουν πολλοί που αλλάξαν πατρίδα. Ο Ποκολόκο ήρθε από αυτό και έγινε Έλληνα. Δεν υπάρχει όμως σου δεις να άλλαξε Ραπτόπουλο στο ραδιόφωνο, να αλλάξει σταθμό. Παιδί δεν αλλάζει. Μόνο παιδί δεν αλλάζει. Εννοείται αυτό, ρε. Όλα τα άλλα τα αλλάζει.
Ειδικά τις γυναίκες τις αλλάζεις. Φρε, ποιες γυναίκες, εδώ αλλάζεις θρησκείες, αλλάζεις πατρίδες, αλλάζεις ομάδες, αλλάζεις. Ό,τι θες αλλάζεις. Εμπορεύσιμο είδος. Άρα δεν είναι κατακριτέως. Θα ήταν κατακριτέως. Θα ήταν κατακριτέως αν ήταν ο μόνος σε αυτή τη χώρα, στη γη που άλλαξε ομάδα. Πολλοί αλλάξαν. Εσύ πιστεύεις ότι αν δεν ήταν σε αυτό το χάλι ο Ηρακλής θα άλλαζε ομάδα? Ο γιατρός και ο κάθε γιατρός. Δεν το ξέρω αυτό. Εντάξει, εγώ το πετάω σαν ιδέα, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, η απόφαση βγήκε, δεν βγήκε τον ΠΑΟΚ, έτσι. Ποιο? Η απόφαση θα... Όχι, όχι. Μάλλον θα βγει μετά την Τετάρτη. Καλά, θα κάνει δικαιωθεί κάνει. Το ρεπορτάζ του Γρηγόρη Κόκκινου. Που του ήρθε η μπάλα στο δεξί και την έβαλε μέσα. Αυτό είναι αλήθεια. Είπε μείον 5 και ο Σαββίδης πολλά χρόνια εκτός γηπέδων, κάτι τέτοιο είπε. Ο άλλος αλλάζει φίλο. Έχει του τσούνι, κάνει πιπί. Ο άλλος έχει πιπί, τραβάει ένα παλούκι, γίνεται άντρας. Όλα τα αλλάζεις. Τι λες τώρα. Καλά, τέλος πάντων. Έγινε. Πάμε επόμενη γραμμή. Έτσι δεν είναι, Φωτιάδη? Καλημέρα. Καλημέρα σε όλους. Εγώ είμαι. Μάλιστα, κύριε. Έλα, Φωτιάδη. Ενημέρωσε το γυναικείο πληθυσμό της Αθήνας ότι κατεβαίνει Σάββατο και θα φύγεις Κυριακή. Σάββατο κατεβαίνεις Αθήνα. Σκυλή και δεν μιλάς εμάς. Όχι. Κάνεις λάθος. Έλα, ρε Στεφανέ, μεγάλε Στεφανά. Πού σε ρε φουλαράκι, δεν μου το είπε εμένα αυτό ότι πάει Κυριακή και πω, θα το σκίσω. Και σε ευχαριστώ για τη φωτογραφία, έτσι, να σε καλά. Δεν ξέρεις τώρα, η λαϊκή απέτηση. Σ' άρεσε. Ναι, βέβαια. Κάνει πάταγο τώρα. Ενημέρωσε το γυναικείο πληθυσμό, Σαββάτο κατεβαίνουμε Αθήνα για το μάτς. Ποιο μάτς ρε φίλε θα κατέβαινε? Ατρόμητος ΠΑΟΚ. Διπλό από εδώ μέχρι την Αίγυπτο είναι αυτό, τι απάντησες? Ποιος ΠΑΟΚ ρε Ραπτόπουλης, έχω με τον ΠΑΟΚ ασχολήσει. Ποιο μάτς λες? Για ποιο λες? Απολλωνάρα, μέσα στην Καλλιθέα, μέσα στο Ελπάσο. Εντάξει. Απλά είχα 6 στα 6 και μια σοπαλία έκανε τώρα. Σοπαλία. Τον έδειξε. Ναι, έκανε σοπαλία. Εντάξει. Σκοπός είναι από όλων πόντων να κρατηθεί μέσα στην πεντάδα εκεί πέρα. Σκοπός είναι δίπλα στον παραλίμνιο στις να κρατηθεί. Αυτό. Μια χαρά είναι, μια χαρά, μια χαρά είναι. Έβγαλε καλή χρονιά, καλή έκανε, μπάλα. Είναι λίγο γυρασμένη η ομάδα. Αυτό. Εντάξει. Σκοπός. Όταν νιώθει έτοιμη, όταν την ετοιμάσει ο κότς, άνοδο θα ανεβούμε. Μην το λες έτσι, κουμπάρα μου, και νομίζεις ότι εγώ θα κατέβω κάτω, ρε. Κοινό να τον μπερδεύει. Δεν θέλω τέτοια. Ρε, εσύ είπε ότι θα κατέβεις τώρα. Θα κατέβουμε τον ξάδερφό σου, ρε, μη μασάς, ρε. Και είσαι άνανδρος, τι είναι αυτά. Μπούλινγκ από τον Καναδά, μπούλινγκ από τη γυναίκα. Μα, κοίταξε. Μπούλινγκ από τον δικηγόρο, άσε, ρε, ζήλικε. Τώρα εγώ έχω πλάτη από τα Εμμυράτα, τώρα δεν είναι τέτοιο. Πλάτη. Ποια Εμμυράτα, δεν χρειάζεται, έχει εμά από πίσω. Μη σταγωγές, αγόρι μου. Το μόνο καλό που έχω, εγώ έχω τον κουμπάρο με εδώ, τον Δαντόπουλο, έχω την ομάδα, η Dream η ομάδα. Και εκτός, να σου πω και κάτι, τύφλα να έχει του Βαλ, του πρόεδρου της Αμερικής. Του Βαλ, το γραφείο που μπήκα τώρα σήμερα στο Αυδρόνι, είναι το πιο καλύτερο. Στο Αυδρόνι. Ποιο είναι, πήγε στον Αυδρόνι. Τρία χρόνια προσπαθώ να χτυπήσω εκεί την πόρτα. Και μπήκε εν μία ρηπή οφθαλμού. Άκου να σου πω, το σπίτι το δικό μου γίνει το γραφείο του Βάλτου Αδρώνη. 110 μέτρα. Τον είπε στον κύριο διευθυντή να γράψει και τίποτα για τον Απόλλωνα στις εφημερίδες, γιατί... Κάναμε μια 5 λεπτά στα γρήγορα κάτι που ήθελα διαιτέρως. Διαιτέρως? Διαιτέρως, ναι. Κάτι ας πούμε για δουλειά. Όχι για αυτό. Ότι χρειάζεται κάτι σημαντικό. Ναι. Έδειξε τον κύριο Ραπτόπουλο την επαιτειακή φανέλα που έχει στον μπράτσο το όνομα Ραπτόπουλου στην πατέρα του. Την τιμητική την έδειξε, την είδε ο κύριο Ραπτόπουλο σαν τη φανέλα ποτέ. Καμιά χίλια ονόματα, έχω δύο φανέλες τέτοιες. Ναι, αλλά σημεία γράφει και Ραπτόπουλο. Μηταράς γράφει. Έπρεπε να γράψει αυτό, δεν θες να πούμε. Δεν χωράει. Δεν χωράει, ρε φίλε, δεν χωράει. Μην το χαλάς τώρα, δηλαδή. Εντάξει, τέλος πάντων. Κώστα. Έλα. Λοιπόν, με όλο το σεβασμό, Στέφανε, που είσαι σήμερα εκεί, αλλά θα πω κάτι. Ναι. Κώστα, κάνεις μεγάλες πλάτες, εδώ και πολύ καιρό, τον κύριο Καρυπίδη. Σε παρένθεση πλάτες, έτσι. Ανεβαίνει ο Άρης με το καλό. Ας ανοίγει. Τι θα γίνει του χρόνου? Εγώ βλέπω να πέφτει το γέλιο της αρκούδας. Κοίταξε, ο κύριος Καρυπίδης πήρε τον Άρη από τη Γάμα Εθνική και τον έβγαλε στην Α. Μια ομάδα διαλυμένη. Είναι δηλαδή μεγάλη επιτυχία. Είναι μεγάλη επιτυχία. Είναι μικρή ομάδα ο Άρης. Δεν έγινε μεγάλη. Όταν θα έρθει ένας επιχειρηματίας να πάρει τον Άρη, θα πρέπει να τον παραδώσει ο κύριος Καρυπίδης. Μέχρι τότε ο Άρης θα παλεύει με τον κύριο Καρυπίδη. Δυστυχώς για τον Άρη αυτή είναι η αλήθεια.
Άμα δεν έρθει ο επιχειρηματίας, τι γίνεται? Αυτό λέω εγώ. Άμα δεν έρθει ο επιχειρηματίας, αυτό που λες εσύ, αυτό θα γίνει. Και όπως όλος ο κόσμος δεν μπορεί να κατηθεί ομάδα εκεί πέρα. Θα γίνουν δύο τινά. Ή ο Άρης θα γίνει ομάδα του στοιχήματος, θα στείλει μάτς. Ή θα γίνει ο Άρης, όπως είπε και ο κύριος Καρυπίδης ο ίδιος, ή ο Άρης θα γίνει τσατσάκι κάποιου μεγάλου. Ή θα μείνει μόνος του και θα πέσει κατηγορία. Διαλέγεις και παίρνεις. Πάω με ένα μεγάλο τσατσάκι, γίνομαι ουράτου. Ένα. Είμαι αυτόνομος, πέφτω. Δύο. Τρίτον. Τα είπαμε. Τρίτον και το καταλληλότερο που θα γίνει, και αυτό πιστεύω, ο Άρης είναι πολύ καλό μαγαζί. Θα δει κάποιος βοηθός επενδυτή, καλός επενδυτής, και τελείωσε το παραμύθι και είμαστε μια χαρά. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Πέμπτη τα λέμε από κοντά. Έρχομαι. Άλλη καλά. Όταν η Ξάνθη με 1000 εισιτήρια είναι αυτόνομη, όταν ο Ατρόμητος με 800 εισιτήρια είναι αυτόνομος, θα μπορεί και ο Άρης να είναι. Νοικοκυριό θέλει. Πάμε επόμενη γραμμή. Έχει κάποια μεγέθη από πίσω, ρε φίλε. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Γεια σου, Ραπ. Καλώς τον. Επειδή, συγγνώμη κιόλας, βρίσκω την εκπομπή σου πολύ άχρωμη και κρύα σήμερα. Μπορώ να πω ένα κρύο ανέκδοτο, έτσι μπας και κάνω την ατμόσφαιρα. Για φτιάξτε. Μπορεί να μου πεις το λόγο που οι βατραχάνθρωποι πέφτουν με την πλάτη προς τα πίσω? Οι βατραχάνθρωποι πέφτουν με την πλάτη προς τα πίσω. Δεν το ξέρω. Είναι πολύ απλό. Αν πέσουν προς τα μπροστά, θα πέσουν μέχρι τη βάρκα. Ευχαριστώ. Αν πέσουν προς τα μπροστά, θα πέσουν μέσα στη βάρκα, Κώστα. Κατάλαβες. Ορισμός του Λακάμα. Επόμενη γραμμή. Αυτός τώρα είναι περίσκει κουσάρι και τον να πάει στη γεννητσό να ξεχαρμανιάσει, γιατί δεν πρόκειται να ξαναδεί. Καλημέρα. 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 Ο καλός τον Πασόκ. Έχω μήνυμα από Ηρακλειδή από το Ρόντο. Δεν περίμενα από τον κύριο Φωτιάδη να κλείσει το δικηγόρο μου, θα το πληρώσει πολύ ακριβά αυτό. Σας βλέπω το Πάσχα μέσα στο κελί. Εγώ δεν θέλω. Αυτό που κάνετε απόψε είναι συνεργάτης του Νικουρέζου. Δηλαδή. Εγώ δεν θέλω, δεν είπα τίποτα εγώ. Εγώ δεν είπα τίποτα, θείο. Δεν ξέρω, θείο, τι είπε εσύ. Να πει στο Φοφό να με βοηθήσει να με βγάλει έξω. Εγώ δεν έκανα τίποτα. Αυτό που κάνετε είναι συνεργάτης του Νικουρέζου αυτός. Οχ, μας έσκησε. Yeah. Αμάρε, Βουντιάδη, μας έκαψες, ρε αγόρι μου, τον έκλεισες. Δεν μιλώνε όπως μιλάτε σε μένα και σε οποιοδήποτε. Φωτιάδη. Σ' ακούω. Πασόκ, το Πασόκ είναι εδώ, είναι εμένα δυνατό. Σταμάτα, λέγε. Από τότε που πάτησες εκεί, ναι. Έφαγες τον Τζόρνταν, έφαγες τον γιατρό, πάτε να φας και τον Χατζηγεράκο τώρα. Σε παρακαλώ, αυτό μην το ξαναπείς, είναι γιατί θα κάνουμε πολτάθλημα με τον Χατζηγεράκο. Αυτό μην το ξαναπείς. Είσαι δικό μας, είσαι του κόμματος, είσαι της Φουφός, αλλά θέλω ένα τάξιμο. Ένα τάξιμο θέλω. Αν δεν το κάνεις, δεν πρόκειται να σε μιλήσω. Θέλω να δώσω το κηλικείο. Θέλω να δώσω το κηλικείο στο Έψιλον. Στο Έψιλον. Σε μένα να δώσω το κηλικείο. Γιατί επειδή εγώ θα πάω στη φιλινάδα του Κωστή. Σε ποιον να το δώσω? Σε μένα, ρε. Στο Στέφανο. Στο Στέφανο. Ναι. Δεν μπορεί ο Στέφανος στην Αθήνα, το κλίμα δεν το πιάνει. Δεν καταλαβες. Πάλι άνεργος. Μην βάλω εγώ τα μέσα από εδώ και κάνω, γιατί πάλι έχω άνεργος. Δεν... Άρα... προσπαθήσεις, δεν θα κάνεις τίποτα. Εγώ. Ναι. Λοιπόν, Στέφανε. Τι. Άκουσε με τώρα. Ακούω. Ο Γιώργος έχει το δικαίωμα να πάρει ομάδα. Βεβαίως έχει. Ο δύο κιόλα. Ναι. Μία θηγατρική θα γίνει, δεν του πάω κοάρης. Πού είναι το πρόβλημα? Μέχρι τώρα σε αγαπώ και λεφτά υπάρχουν. Γιατί θα τα χαλάσουμε τώρα. Γιατί? Δεν θα το πάρει ο Γιώργος. Και τζάμπα να του τη δώσει τον Άρη, δεν τον παίρνει τον Άρη. Βρε στο τέλος θα πέστε στο Σαββίδι, μην τον κατηγορείτε. Και δηλαδή θες να μου πεις τώρα ότι ο Γιώργος θα έρθει στο Χαριλάο, θα κάτσει τα επίσημα στη σουίτα? Τι να κάνει, αφού δεν μπορεί να λιώσει. Μόνος του θα είναι τότε. Χρηματοδότη δεν είναι. Ποιος θα απαντήσει και έγινε αυτό? Να ρωτήσω κάτι. Άσχετο αυτό εδώ πέρα. Να ρωτήσω κάτι. Να ρωτήσεις. Το θέμα είναι ότι όσες φορές ακούω τον Κωστή που είμαι στη δουλειά στρατό νύχτα, ναι, πέφτει με τον Τζόρτανε. Πώς γίνεται αυτό εδώ και ταιριάζει, ρε? Πού πέφτει? Πέφτει την ώρα που μιλάει ο Κωστής, πέφτει και εκείνος. Βγαίνει. Βγαίνει. Ναι. Στην ίδια συχνότητα. Λοιπόν. Όχι. Λέγε. Άκουσε ένα ωραίο τώρα.
Ένας γιατρός είχε ερωτευτεί μια πολύ καλή κυρία. Ένας γιατρός, ναι. Λοιπόν, κι ένας αυτό. Το καιρό που λένε, πώς το λένε αυτό, δηλαδή. Με τον λόγος. Ναι. Ο γιατρός κάθε μέρα ένα τριαντάφυλλο κόκκινο πήγαινε. Ναι. Στην κυρία. Ο μετρολόγος ένα κόκκινο μήλο. Ναι. Και ρωτάει μια μέρα η κυρία του μετρολόγου, γιατί μου φέρνει κάθε μέρα από ένα κόκκινο μήλο? Γιατί ένα κόκκινο μήλο το γιατρό το κάνει πέρα. Γιατρός ήταν ο άλλος. Τι κρυάδα. Κατάλαβες. Επόμενη πασοκική κρυάδα. Έτσι θα δίνεις και εσύ φώτη. Φύγε, φύγε, φύγε. Πάμε, ναι. Εγώ είμαι. Μάλιστα κύριε, εσύ. Όσο πιθανότητα έχει ο Ούτσενα να πάει με 20χρονο πιπίνι, τόσο πιθανότητα έχει ο Σαββίδη να πάρει τον Άρη. Λοιπόν. Καλά, μην το παίρνει κιόλα. Αυτό που θα γίνει είναι αυτό που είπε ο Στέφανος. Καταρχάς. Και ο Άρης του χρόνου θα βγει μέσα στην πεντάδα. Χωρίς Παναθηναϊκό, χωρίς Ηρακλή. Δεν μπορεί να μας σταματήσει κανείς. Τετράδα θα είναι ΠΑΟΚ, Ολυμπιακός και Άρης. Του χρόνου τέτοιο καιρό θα έχεις το κομπιούτερ και θα ψάχνεις να βρεις πώς. Μην ανησυχείς, εγώ σου έλεγα και το Σεπτέμβριο ότι ο ΠΑΟΚ θα πάρει πρωτάθλημα και με έλεγες τα δικά σου. Κάτι ακόμα, Φωτιάδη. Σ' ακούω, γαρό μου. Άκου λίγο, το Χατζινάκο δεν το φας, εμείς φαν κλαμπ Χατζινάκος άρθουμε εκεί πέρα και ηρέμησε εσύ. Σουφουχού, όχι ρε, δικό μου, να σου πω και κάτι, ετοιμάζουμε να κάνουμε πρωτάθλημα οι δυο μας, ε. Να κάνετε, γιατί το Χατζινάκο εδώ φαν κλαμπ μας επαναπηκίνας. Σαν να είναι ο ψηλός και ο κοντός. Φαντάζει. Ξέρεις λένε για τους κοντούς. Θα κάνουμε πρωτάθλημα. Ετοιμάζω το, να πάω να κάνω και κύπελο για το, να το έχουμε για τη λαϊκό δικαστήριο και μαρμίτα να το έχουμε εκεί πέρα και να λέμε ότι ο Φωτιάδης και με τον Γατζινάκο παίξανε μπάσκετ. Λοιπόν, πέρα από την πλάκα, Κωστή. Ναι. Ο Γατζινάκος αξίζει και να το στηρίξεις. Δεν είναι, ας αυτά που λένε οι άλλοι, τυχαία και αρλούμπες. Ο Χατζινάκος θα στηρίξει τον εαυτό του, μωρό δεν είναι. Τυχαία σημεία δεν δίνει κανείς, φίλε, με 5 και 5, 2 μήνες τώρα και να τα πιάνει όλα. Ας τι λένε. Αυτά. Καλό βράδυ. Μοιράζει λεφτά, ρε. Ένα μήνα θέλω να δώσει ποδοσφαιρικά. Τι ποδοσφαιρικά, αφού μπάσκετ ξέρει, ρε. Δεν ξέρω. Σαρά με λες, εσύ να πάω να πει στον Ιφσελοράν και τον Αρμάνι τι ρούχα θα κάνουν στην κολεξιόν, ρε. Σοβαρό, εσύ. Λέω ποδοσφαιρικά να δώσει, λέει. Μα ναι. Τρελαθώ. Χειρπανέ από τη Χουρμούζη. Επόμενες. Πάνε κάνε την κολεξιόν της Αρμάνι, εσύ μπορείς. Ναι. Ναι. Τι ναι. Έλα, φίλε. Καλησπέρα. Τι το κάμιλε με φράντζα. Έλα, φίλε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Εσείς είστε. Λοιπόν, να σχολιάσω, θέλω αυτή την ενέργεια του Σαββίδη. Λίγο την εκπομπή την άκουσα με διαλύματα. Αν είναι υποκριτική σε σχέση με Ηρακλή κλπ. Όχι, Ηρακλήδης λένε πολύ υποκρισία, λέει. Πολύ υποκρισία. Λοιπόν. Απ' τη μια μας ρίχνει και απ' την άλλη να πούμε καλά λόγια. Δεν γουστάρουμε, λένε. Είμαστε περήφανοι. Λένε Ηρακλήδης. Για πες μας λοιπόν εσύ πώς το βλέπεις το έργο. Το γεγονός αυτό έχει δύο τεράστιες προεκτάσεις. Δεν άκουσα όλη την εκπομπή ή και σε άλλες εκπομπές δεν ακούστηκε. Η μεγαλύτερη προέκταση δεν είναι αυτό που έκανε για την Ηρακλή, το οποίο θα αναλύσω, που είναι πολύ σημαντικό και πάρα πολύ σημαντικό, όσο η γλυκιά τεράστια εκδίκηση που πήρε από τον Παναθηναϊκό. Το καταλάβατε. Αυτό είναι άλλο. Όταν σας λέγαμε, ρε βλάχο παοξίδες, ότι οι συμμαχίες δεν υπάρχουν. Μας πουλάγατε βλαχιά εδώ πέρα. Βλάχο παοξί όταν έκανε τις αγκαλιές ο Σαββίδης. Μην παρεξηγήσε. Βλάχο παοξίς είσαι. Βρε βλάχο παοξίς είσαι. Όταν μου θες αγκαλιές με τον Μελισανίδη και με τον Αλαφούζο. Άσε να κάνουμε κανένα σχολιασμό. Τι σχολιασμό να κάνεις. Σας τα λέγαμε από την αρχή. Παρτούζα την ΕΠΟ, δεν μπορείτε να την πάρετε. Φάτε από την ΑΕΚ τώρα. Τη γλυκιά εκδίκηση. Άσε το φάτε να την πάρετε. Γλυκιά εκδίκηση βρε τώρα. Σε μιλάμε για τον Ηρακλή, ρε. Ο Ηρακλήδας λέει δεν γουστάρω να με τρολάρεις, να πούμε έτσι λέει. Θα πάω και στην Ηρακλή, θα πάω και στον Άρη. Μπορώ να σχολιάσω. Ό,τι θες. Η μεγάλη προέκταση είναι η γλυκιά εκδίκηση που πήρε ο Σαββίδης από τον Παναθηναϊκό. Ναι. Και η ιστορία θα γράψει ότι τον Παναθηναϊκό τον υποβιβάσει ο ΠΑΟΚ. Με μία ψήφο παραπάνω ψηφίστηκε ότι δεν περνάει η ευνοϊκή. Όταν σας χάριζε τα μόλτο για να μην πέσετε κατηγορία ο Παναθηναϊκός, καλά ήταν τότε όμως. Γενόπουλοι και ιστορίες.
Πέρα από τον Χριστοδουλόπουλο και του άλλου με 3 εκατομμύρια ευρώ. Θυμάμαι περισσότερο ένα προτάσμα που του έδωσα μέσα στην Τούμπα και ήμουν μέσα στην Τούμπα με τον Λισαμπέδη, το θυμάσαι. Τι του δώσες? Τι του δώσες? Ένα πρωτάθλημα ολόκληρο σε 90 γκολ του Λισαμπέμπε, όταν η δική μας δεν παίζει, ήταν σταματημένη μέχρι να το βάλει και αυτός ο Αλέκαρος Παναθηναϊκός. Δηλαδή παραδέχεσαι ότι στείλεις κόλλο εσύ, σαν ΠΑΟΚ. Βεβαίως το έδωσα, το Μάση καλά έκανα, ναι. Για το χάσει ο Ολυμπιακός για να εκδικηθώ τότε εκείνον. Ναι. Γι' αυτό το έκανα, δεν το έκανα για κάποιο λόγο. Τον κολαράκι το στείλει συχνά δηλαδή, αυτό μου λέει. Μια με τη Λάρισα 3-2, μια με τον Εθνικό 1-0 για να πέσει. Να η Πάτρα, η Καβάλα, θυμάσαι που... τότε στην Καβάλα που σχίζαν τις σημαίες του ΠΑΟΚ οι Καβαλιώτες. Όταν έστειλε το πισινούλι σου, καλά ήταν, δεν σ' αρέσει όμως τώρα. Δίκαιο έχεις, μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, ένα είναι το ότι θα αφήσει, η ιστορία θα γράψει ότι ο ΠΑΟΚ που βάζει τον Παναθηναϊκό. Αυτό είναι η βασική προέκταση. Το δεύτερο τώρα με τον Ηρακλή. Τώρα με τον Ηρακλή, άσε τον Παναθηναϊκό. Αυτά τα είχαμε πει. Εδώ υπάρχει μια πολιτική στροφή. Ναι. Εδώ εγώ χαίρομαι ότι δικαιώνομαι κατά κάποιο τρόπο σαν φίλαθρος που πάντα είμαι ενωτικός. Τι γίνεται, όποιος, αν Ηρακλειδής ή Αριανοί ή όλοι δεν καταλαβαίνουν ότι το μέλλον πλέον είναι μέσα από το φορέα Σαββίδης να έρθει το ποδόσφαιρο στη Βόρεια Ελλάδα, όπως είχε έρθει το μπάσκετ Θεσσαλονίκη, τότε θα έρθει μόνο στον ΠΑΟΚ. Πάρα πολύ ωραία κίνηση στο Σαββίδη, ενωτική, υπέροχη και κάτι πιερώτη. Πρόεδρε, όπως το Άρης, όπως το Καρυπίδης, το Άρης δεν θα υπάρχουν με τα χαζά που έκανε, που πανηγύριζε. Αυτά είναι αστειότητες. Αστειότητες ήταν. Φυσικό ήταν αστειότητα αυτό που έκανε, που πανηγύριζε. Γιατί, που έκανε, γιατί. Τι δουλειά είχε. Αυτοί οι πιερώτοι δεν θα υπάρξουν. Εσύ ρε πέταξε σε αεροπλάνο που όταν έπεσε ο Άρης και σε πήραξε ο Καρυπίδης. Ότι. Πέταξε σε αεροπλάνο που θα έπεφτε ο Άρης Β' Εθνική. Και σε πείραξε ο Καρυπίδης. Πότε πέταξα εγώ αεροπλάνο? Το 97. Ποιος ήταν αυτός, ποιος το έκανε αυτό? Ποιος το έκανε? Ποιος. Ο παδός του ΠΑΟΚ το έκανε. Α, ένας οπαδός. Είναι το ίδιο πράγμα με τον πρόεδρο του Άρη. Ναι, αλλά και οι χιλιάδες οπαδοί του ΠΑΟΚ το χειροκροτήσαν αυτό το πράγμα. Όχι, δεν είναι έτσι, φίλε μου. Νεκρόκασες πηγαίνατε, βρε, στο Καρυλάδο, δεν τη θυμάσαι. Αυτά είναι ωραία πράγματα, ρε. Όταν τα κάνουνε, ακού να δεις. Όταν τα κάνεις είναι εγωιτευτικά. Όταν τα κάνουν δεν σ' αρέσει όμως. Ο Ιβάν έδωσε ενωτικό τόνο. Από πού έδωσε ενωτικό τόνο? Με αυτή την κίνηση που έκανε και θα δει, θα συνταχτούν το 80% των φιλάθρων από όλες τις πλευρές. Το ποδόσφαιρο θα δει Θεσσαλονίκη και επίσης ας αναλογιστούμε τι συμπτωματικό θες, καρμικό, τι τρομακτική αλληλουχία γεγονότων συνέβη και θα, εδώ και 20 μέρες. Ξεκινώντας από αυτό το κουρελόχαρτο. Το άγιο κουρελόχαρτο που χτύπησε τον Καρσία. Θα γίνουν κοσμογονικές αλλαγές στο ποδόσφαιρο και πολιτικές αλλαγές από αυτό το κουρελόχαρτο. Το κουτί του Ίβιτς, το άδειο ήταν εκεί. Κατάλαβες, σου είπα τώρα, ότι αυτό το υποτίθεται άτυχο, τυχαίο, τυχερό που χτύπησε τον Καρσία τελικά θα αποβεί σαν ένα μοιραίο γεγονός το οποίο θα είναι υπέρ Θεσσαλονίκη. Σακούν Ηρακλειδής. Και έχουν ανεβάσει 22 πίεση. Για το κουτί του Ίβιτς μπορώ να σου πω. Αυτό που λες τώρα, το λαϊκισμό. Εμένα μου έπεφε αυτό το κουτί στο κεφάλι. Ναι. Λίγο να με τραυμάτιζε. Θα έπεφα για κάτω. Δεν καταλάβατε θα με πετάτε με ένα κουτιά και μπορεί να με σκοτώσετε κιόλας. Είναι τελείως διαφορετικό. Καλά έκανε και κάθισε. Και εσύ δεν το ξέρεις αν κάθισε. Καλά έκανε και κάθισε και άλλος ο χοντρός ο προπονητής του Ολυμπιακού. Καλά έκανε και κάθισε. Δεν είσαι κουτί και ποτέ δεν είσαι σίγουρος αν κάθισε. Δεν είσαι μπροστά ούτε μέσα στον Ίβιτς τι έπαθε. Αφού κουτί. Έκανε καλά ο Ίβιτς, καλά έκανε και ο άλλος. Ο άλλος δεν άφησε τον γιατρό να μπει μέσα. Ο Ίβιτς τον έφερε. Και ο γιατρός του ΠΑΟΚ ήταν. Υπάρχει τεράστια διαφορά και τα ξέρεις και δυστυχώς. Χωρίς αφόρμα το ταγάρι. Μιλάμε για ταγάρι. Μα ο γιατρός του ΠΑΟΚ εξέδεσε τον ΠΑΟΚ. Ταγάρι είναι. Βγάλει τη φόρμα, βρε ταγάρι. Α, ταγάρι γιατρέ. Λιμοτάγαρο. Ταγάρι γιατρέ. Λιμοτάγαρο. Κλείσε, επόμενη γραμμή. Θα είμαι ο γιατρός του ΠΑΟΚ. Θα είμαι εγώ γιατρός του ΠΑΟΚ. Τι θα είσαι? Σε ΠΑΟΚ Ολυμπιακός πέφτει αυτό στο κεφάλι του αλουνού. Ήδη τη φόρμα έπρεπε να την είχα βγάλει, να φορέσω κουστούμι γραβάτα. Φυσιοθεραπευτής βρε είναι. Βρε ταγάρι με φόρμα του ΠΑΟΚ πήγες εκεί. Ε ταγάρι. Επόμενη γραμμή, ναι. Πρωτόπουλε. Έλα φίλε. Εγώ είμαι. Μάλιστα. Έλα, ο Λίμος από τον Τίζελ τώρα φυμάμαι. Ο Ρουμανόπληκτος, ο Λιποτάκτης. Ναι. Τι γίνεται? Καλά. Να σου πω, ξέρεις, θέλω από σένα να μιλήσω λίγο με τον Μιχάλη. Ναι.
Από σένα θέλω να μου κάνει ένα παγετάκι, μια προσφορά με το Χατζινάκο τη στοιχηματίζει για τη Χαρτομάτισσα. Μπα σε βγάλουν κανένα ψηλό να γυρίσει πίσω η Ρουμάνα. Ποια Ρουμάνα θα γυρίσει. Να σου πω το Μιχάλη, διαδώσ' μου λίγο το Μιχάλη. Ένα 80 Ρουμάνα κάνει κάτι βίζιτε εκεί, σένα περιμένει. Ένα 80 Ρουμάνα. Ένα 80 Ρουμάνα σε όλα. Δώσε μου το Μιχάλη τώρα. Τα γάρικε. Φορά μπλούζα Μαρφίν, φορά μπλούζα Πυραιό Μπάνκι θα γυρίσει. Έλα Μιχάλη. Μη φωνάζει. Έλα, να σου πω. Λέγε. Καλά, ρε Μιχάλη, έχει άγνοια κινδύνου να πούμε. Ξέρει τι σημαίνει προβελέγιο και πα και του κλείνει το τηλέφωνο. Εγώ. Πόσα τετραγωνικά είναι, ρε Μιχάλη, το σπίτι, πόσα είναι. Το σπίτι το δικό μου. Το δικό σου. 110. Θα στο πάρει, πήγαινε όσο προλαβαίνει και πάρε κανένα έπιπλο, κανένα ηλεκτρική συσκευή, δεν θα σε αφήσει τίποτα. Μη καλά λέει, είναι κομμουνιστή. Καταλαβαίνει, ήταν συνεργάτη με το Σολ Γκούτμαν. Ξέρεις τι σημαίνει Σολ Γκούτμαν. Θα τα πάρει όλα. Ξέρεις τώρα, ξέρεις τώρα, ακούνε το. Ακού, σε πού κάτι. Κάτω που έχω κάνει το κονέ τώρα με τις καμήλες. Ποιες καμήλες, ρε Μιχάλη. Ξέρεις τι σημαίνει. Γι' αυτό έχει νοτιάδες και έχει δυσκόλες. Δεν θα σε αφήσει ο δικηγόρος. Με μια καμπούρα τη μισή ώρα. Να σου πω, Μιχάλη. Έλα, κορί μου. Και εκεί που πας στα κορίτσια, να είσαι πιο προσεκτικός. Γιατί μαθαίνω τα νέα. Ελεύθερο παιδί είμαι. Έλα, έχεις μια τρύπα στα διεύρω στο σλιπάκι. Δήλωση θέλω. Περίμενε. Τι κάνει, πες μου τι κάνει. Είχε μια τρύπα, λέει στα διεύρω στο σλιπάκι να πούμε. Ναι. Ναι. Τι τυπάει, είναι σαδιστής. Δεν ξέρω τι κάνει να πούμε και τα κορίτσια τα λένε, τα συζητάνε μετά. Παραπονιούνται τα κορίτσια. Λοιπόν, χαιρετώ, καληνύχτα. Κοίταξε, κάτσε κοιτά, γιατί δεν σε βλέπω να μπορεί να έρχεσαι εδώ πέρα κατά. Έλα, έλα. Α, θες να ρωτήσω αύριο για σένα. Για το πρόβλημα που έχεις. Τι πρόβλημα έχει. Αφού δεν μπορεί να έρθει, αφού έκανε λιποτάκτηση είναι. Για. Ωραία, σου όλα τα και θες να με βοηθήσεις κιόλα. Είσαι άρχοντας να. Άμα πληρώσεις, για. Κάτσε που άμα θέλεις, κάνεις για. Άκουσε για προβελέγγιο, βοηθάει τώρα. Άντε, άντε, καλή νύχτα. Κάνε μήνυμα, Κωστάκι μου, πλήρωσα εδώ οι πελάτες. Για να διάβασε, ρε Πρόεδρε. Τους ξέχασε. Είμαστε εδώ, περιμένουμε τίμους μπροστάρδες, τα αφεντικό της πόλης. Τι έγινε με το Χατζινάκο, ρωτάνε πολύ. ΡΑΠΑΕΚ Παναθηναϊκός 2-0 και τελειώνει θέμα πρωταθλητή. Και Ατρόμητος ΠΑΟΚ φιλικό. Και άντε κλάμα πάλι τα ΠΑΟΚ. Κλαπς, κλαπς, κλαπς. Μπαμπά, δεν μου δίνουν το πρωτάθλημα. Μπαμπά, Χραυτόπουλε, κάνε το λίγο εσύ. Δεν το κάνω. Όχι. Στεφανάκο, μαζί σου στο θέμα της Τριαντάρας. Για τους μικρότερους άντρες σαν εμάς. Πού θα τις ψαρέψουμε όμως. Στα Facebook. Θα σε πω εγώ που θα τις ψαρέψεις. Αυτά που λέω, θα πηγαίνει σε βαφτίσεις και γάμους σε γλένδια όμως. Μνημόσυνα. Σε μνημόσυνα δεν μπορείς. Δεν έχει. Λοιπόν, βαφτίζει γάμου σε γλένδια. Εκεί έχει πολύ πράγμα. Ραπ είμαι 32 και τη δίνω 4-5 φορές την ημέρα. Και το σκέφτομαι συνέχεια. Κοίτα, έχει πρόβλημα γιατί καταρχήν δεν πρέπει να δουλεύει. 4-5 είναι πολλές. Τι δίνει. Χειρογλίκανο. Αυτό ικανοποιεί. Χειρογλίκανο, μαριγούλα, μαριγό. Σκέτη παραπληροφόρηση ο Φωτιάδης. Χθες βράδυ είπε ότι η πίτσα με παστορμά είναι ανθέων. 12 που είχε πει ότι είναι και ιζογράφος που κορδιζάρει. Τι διάλογο τους παστορμάδες λέει, από τα Εμιράτα τους τρώει για, τους κορδιζάρει. Φιλιά από Αθήνα. Στέφανε, ζήτω η Μιλφάρες, 23χρονος από Βέρη. Ζήτω τα Μιλφωτερόλ. Δεν δίνει ο Χατζινάκος προγνωστικά, δεν πληρωθεί. 9-23, σου απαντώ. Έτσι. Λοιπόν, έλα να παίξουμε κροσέ 5-59, 9-38. Δεν θα πέσει ο Παναθηναϊκός, λέει μπουγάτσα με ασπρόμαυρα. Σε πρίξω. Παναθηναϊκός από Μέγαρα. Και ο άλλος λέει, ο ίδιος είναι. Βλαχοπαοξή. Έτσι και κάνετε καμιά λακαμία με τον Παναθηναϊκό, ξέρετε τι έχετε να τραβήσετε όταν θα κατεβαίνετε Αθήνα με Γιαννακόπουλο πρόεδρο. Τράγκης. Παναθηναϊκός από Μέγαρα. Πάμε στους τρεις τελευταίους για σήμερα. Καλημέρα. Καλημέρα. Νάτος. Πού είσαι, ρε. Πού είσαι, ρε. Τι γίνεται. Πού είσαι, αγόρι. Έμαθες, ρε. Καταρχήν θέλω να μου πεις τον πάσιμο που έκανα με το Ραπτόπουλο που έκανα που μπήκα στην επικοπή. Που ξεκίνησα. Το θέμα, σ' άρεσε. Βασικά, μίλα πιο δυνατά, δεν ακούω. Το θέμα, σ' άρεσε. Yeah. Σ' άρεσε το θέμα που έκανα θέμα, σήμερα. Ποιο θέμα. Πες ναι. Πες, ποιο το θέμα που έκανα με τον κόκκινο. Για τον κόκκινο που είχα σήμερα. Με τον κόκκινο πρέπει να κάνετε εκπομπή μαζί, εγώ το έχω πει. Και ο Κιμπόκο τριάδα. και το άλλο, Ήρθε με τη φρουρά σήμερα ο Ραπτόπουλος, με τον Κιμπόκο συνοδεία. Είμαι στο Παλέ Ντεπόρ. Έμαθες το που πήγα στο Βάλγαρφείο σήμερα που πήγα. Το Κιμπόκο. Το ξέρεις. Πήγα σήμερα στο Βάλγαρφείο και ήταν ένα δημοσιογράφο. Ποιο Βουβάλ γραφείο. Στο Βάλ. Εγώ τι είπα. Στο Βουβάλ γραφείο. Ρε το Βουβάλ. Δεν μπορώ, ρε φίλε. Δεν μπορώ. Στο Βάλ γραφείο. Εντάξει, είχε ένα δημοσιογράφο. Δεν ξέρω, δεν το θυμάμαι. Κανελάκης. Κανελάκης, δεν ξέρω εγώ. Και σου λέει. Αυτοκτόνησε ο Κανελάκης. Πρέπει η κηδεία του να είναι αύριο.
Περίμενα μισή ώρα έξω από το, από το γραφείο, λέει, του, του ιδιοκτήτη μας. Κοίτα να φωτιά μισή μήνωση. Λάμπαρα να τα πιστέψω. Λάμπαρα να τα πιστέψω. Δεν το πιστεύω, γιατί μόνο που δεν πήδηξε από τον παράδειρο. Μόνο που δεν πήδηξε, σου λέει φωτιάδες. Από πού και σου φωτιάδες. Κι όμως πήγα. Γιατί την ώρα που έφτιανε με τον κόκκινο εδώ εκπομπή, είχε διάλειμμα και το, τον είπα, λέω, ότι πήγα λέω, να κάνω λέω, για ένα σχέσεις. Θέμα. Γνωριμία να κάνω, να τον ενημερώσω και κάτι που θέλω για δουλειά. Μήπως τίποτε γίνει, τίποτε για φύλαξε εδώ το τέτοιο, το Μετρόπολης. Γιατί την άλλη φορά ήρθαν παιδιά εδώ παοξίδες και λέω κάτσε, λέω, μπορείς και γίνει τίποτα. Αυτό. Αλλά ο δημοσιογράφος απόρρεσε. Απόρρεσε. Ναι, σου λέει τι γίνεται, Φωτιάδης, ήρθε λέει και ήρθε στο Βαλ γραφείο, στο Ανδρώνη. Θοδωρέ, μόνο ο Ανδρώνης ξέρει γιατί δεν πήγε στις Έρης ο Φωτιάδης. Μόνο ο Ανδρώνης, μόνο αυτό στο Βαλ. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Άμα το Βαλ γραφείο του Ανδρώνη είχε σώμα, δεν ξέρω τι θα έλεγε, φίλε. Ούτε ο Τραμπ δεν έχει τέτοιο γραφείο, ε. Ο Τραμπ δεν έχει τέτοιο. Σου μιλάω ειλικρινά. Όταν πήγα μέσα, έκατσε σε μια πολυθρόνα, λες και κάνει μασάζ. Τέτοια πολυθρόνα. Φωτιάδη. Έλα, κορί μου. Κανόνισε να κατέβεις κάτω, Ανίτα, να κάνεις διαφήμιση όλο το λαϊκό δικαστήριο. Εσύ που παίρνεις τώρα, από πού παίρνεις? Από Αθήνα. Από Καλυθέα. Καλυθέα. Ξέρεις τι θέλω να σε πω? Πέτω. Στην Καλυθέα, ναι. Έχω έναν τώρα επειδή έκανα μια γνωριμία. Άκου, περίμενε. Είναι Ιταλός και είναι Ιταλός, έχεις και είναι κτηνία του. Θα έχω κι άλλο κτηνία του. Ναι, εκεί. Είναι από το Τριάδι. Και τον είπα, ξέρω εγώ, επειδή έχει ένα κουμπά που άρχισε την ιατρό, ναι. Είναι από την Καλυθέα. Και έγινε γνωριμία Κυριακή, τον ξέρω Φασαλινός. Ναι. Και το λέω, μήπως έχεις κανέναν τίποτε να φυλάμε, ξέρω εγώ, καμιά βίλα. Ένα γέρο δεν φύλαγες χθες, τι έγινε? Θα σε πω και αυτό. Ναι. Και λέει, θα κοιτάξω ρε Βοντιάδη, καταλαβες, είναι Καλυθέα αυτός εδώ. Είναι Καλυθέα Αττικής, όχι Χαλκιδικής. Καλυθέα Αθήνα, αγόρι μου, το ξέρω. Ναι, έλα, μήπως μπερδεύτηκες. Όχι, έλα ρε, εντάξει, είπαμε. Κανόνισε η ημερομηνία να έρθει σαν ήταν τώρα πριν το Μάιο. Να φέρουμε να κάνουμε κερκίδα με κόρνες, ισορίες, πάνω να κάνουμε χαμό. Κοίταξε, να σου πω κάτι, ειλικρινά. Δηλαδή από τότε που γνώρισα τον Κωστή, δεν έχω λόγια να πω. Δηλαδή, έχω δει άτομα που έχουν περάσει από τον Κωστή, αλλά εγώ έκανα μια κίνηση που κανένας άλλος δεν το έκανε αυτό. Πες την κίνηση που έκανες. Τον έκανα την κορνίζα. Μια κορνίζα τον έκανα. Με το πίσω μεριά είναι το Μετρόπολης. Καταλάβες. Και αυτή βγήκε 50 ευρώ η κορνίζα. Τέλος πάντων, σημασία έκανε τέτοιο. Αυτό έχω να πω. Ζωγραφιά ήταν, δεν ήταν φωτογραφία. Όχι, φωτογραφία είναι. Τη δικιά μου δεν θέλω να την κάνεις. Φωτογραφία είναι. Αυτή βγήκε, σκανάρισε, σου μιλάω, άσε. Είναι μεγάλη ιστορία. Άκουσε. Φύγε Αθηναίο. Φύγε, ευχαριστώ. Πάμε επόμενη γραμμή. Ωραίος. Χατζινάκο, πάρε τηλέφωνο. Ο 666. Πες, λέει στα ταγάρια του Παοξίδες ότι για να κρατηθεί ο Βάζελος στην κατηγορία έπρεπε να ψηφίσουν τα 3 τέταρτα υπέρ. Δηλαδή 12 ομάδες, κανένας ΠΑΟΚ δεν ρίχνει το Βάζελο. Λέει ο 370 για το φίλο μας. Πρώτο τελευταίος, ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Φίλος του Ηρακλή είμαι βασικά. Ναι. Λοιπόν, να αρχίσω λίγο με τον Παναθηναϊκό. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα πέσει ο Παναθηναϊκός τελικά. Ναι. Κάτι θα γίνει και θα παίξει στην ΑΕθνική. Και το λέω υπό ποια έννοια, ότι πρωτάθλημα χωρίς ΑΕΚ μπορεί να γίνει, πρωτάθλημα χωρίς ΠΑΟΚ μπορεί να γίνει, πρωτάθλημα χωρίς ΆΡΙ μπορεί να γίνει, πρωτάθλημα χωρίς Ηρακλή μπορεί να γίνει, πρωτάθλημα χωρίς Ολυμπιακό ή Παναθηναϊκό δεν πιστεύω εγώ στην Ελλάδα. Λες, να γίνει. Ούτε και ΠΑΟΚ πιστεύω εγώ. Ούτε ΠΑΟΚ. Εγώ σου λέω πρωτάθλημα χωρίς ΠΑΟΚ δεν γίνεται. Λοιπόν, από εκεί και πέρα... Θα πω κάτι και δεν θα το αναλύσω γιατί είναι και αργά και κλείνεται. Ωραία. Και δεν χρειάζεται να το αναλύσω. Και όλος όποιος έχει μυαλό και κάτσει και το σκεφτεί για θα καταλάβει τι εννοώ. Δεν είναι καλό για τον Ηρακλή αυτό που γίνει με τον Παναθηναϊκό και δεν πρέπει ο Παναθηναϊκός να υποβιβαστεί. Δεν θα είναι καλό για τον Ηρακλή από πολλές απόψεις. Τώρα δεν θα κάτσω να το αναλύσω. Όποιος έχει 5 γράμμια μυαλό στο κεφάλι του και μπορεί να σκεφτεί. Γιατί είμαστε στην Ελλάδα, μπορεί να καταλάβει τι εννοώ.
Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω. Τώρα βέβαια το τι θα πάθει, τη ζημιά που θα πάθει η Super League. Γιατί δεν, τώρα με τον Άρη και τον Όφη να ανεβαίνουν, δεν καλύπτεται το κενό του Παναθηναϊκού, μην τρελαθούμε. Μιλάμε τώρα για μια ομάδα η οποία, αν ο Ολυμπιακός έχει 3,5 εκατομμύρια κόσμο, ο Παναθηναϊκός έχει 2 εκατομμύρια. Δηλαδή θα δούμε. Θα πάθουν τεράστια. Θα δούμε. Ζημιά. Τελευταία γραμμή. Θα δούμε. Να είσαι γερός. Sky 1:59. Θωμαίδης για δίκη. Αλλά Φούτσος τα έχει βρει με Μαρινάκι. 2 η ώρα βγάζει το Θωμαίδη. Ποιος θα δει το Θωμαίδη 2 η ώρα. 2 η ώρα το βράδυ. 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 2 η ώρα το βράδυ.